Φίλες και φίλοι της Επιτραπέζιας Αντισφαίρησης, γεια σας. Σήμερα έχουμε απέναντί μας έναν άνθρωπο που έχει ζήσει την Επιτραπέζια Αντισφαίρηση από μέσα όσο λίγοι. Ο Γιώργος Χριστοφοράκης δεν είναι απλός προπονητής του Ολυμπιακού μας. Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος έχει συνδέσει το όνομά του με τίτλους, με ευρωπαϊκές στιγμές, με αθλητές οι οποίοι μεγάλωσαν μέσα στο άθλημα, με δύσκολες αποφάσεις, με έντονες αντιπαραθέσεις, αλλά και με μια οικογενειακή ιστορία που έχει βαθιά σχέση με το ελληνικό πινκ-πονγκ, με την ελληνική επιτραπέζια αντισφαίριση. Σήμερα δεν θα κάνουμε μια απλή κουβέντα, θα ανοίξουμε όλα τα μεγάλα κεφάλαια. Κύριε Γιώργο, γεια σας. Γεια σας και εσάς. Καταρχήν, έτσι να πω στους φίλους μας, έτσι που μας παρακολουθούν, η συνέντευξη είναι αυθόρμητη. Σίγουρα κάποια λάθη μπορεί να γίνουν έτσι φραστικά, θα κοπούν όπου μπορούμε, όμως ο στόχος είναι να είναι κάτι αυθόρμητο, αληθινό και κάτι το οποίο έτσι θα αγκαλιάσει το κοινό, καθώς και σαν χαρακτήρες πιστεύω ότι ο αυθορμητισμός είναι κάτι που μας εκφράζει και τους δύο. Πάμε λοιπόν, καταρχάς να δώσουμε συγχαρητήρια στον κύριο Γιώργο Χριστοφοράκη για την απόλυτη επικράτηση φέτος της ομάδας μας, του Ολυμπιακού, η οποία έγινε σε ένα πρωτάθλημα στο οποίο έτσι να μας πει δύο κουβέντες, να πούμε και για τα κορίτσια πριν πάμε να ξεκινήσουμε από τη διαδρομή. Σας είπα, είναι αυθόρμητη συνέντευξη, φίλες και φίλοι. Πάμε λοιπόν έτσι να μας πει δύο κουβέντες ο κύριος Γιώργος. Εντάξει, στους άντρες είμαστε σίγουρα το πρώτο φαβορί. Είχαμε δηλώσει από την αρχή και ξέραμε ότι έχουμε πολύ καλύτερη ομάδα από οποιαδήποτε άλλη εδώ στην Ελλάδα, γιατί όπως ξέρεις έχουμε τους δύο σούπερ Έλληνες αθλητές μετά την αλλαγή της Ομοσπονδίας που έκανε τους δύο ξένους έναν. Στους άντρες ευτυχήσαμε να έχουμε τους δύο καλύτερους Έλληνες μακράν στο ελληνικό πρωτάθλημα, αντίθετα με τις γυναίκες που στηριχτήκαμε σε δύο μικρές και νεαρές αθλήτριες και γι' αυτό ας πούμε στις γυναίκες δεν μας βγήκε. Βέβαια, συγγνώμη που διακόπτω, πρέπει να ομολογήσουμε ότι τα πήγαμε εξαιρετικά. Δηλαδή στο τελείωμα, δηλαδή στην τελευταία μέρα, ήρθε μια μεγάλη νίκη. Τι έχετε να πείτε για τη νίκη? Θα στο έλεγα αυτό, απλά η σειρά των αγώνων μας πείραξε, γιατί είχαμε τα ντέρμπι στα κορίτσια που ερχόντουσαν για πρώτη φορά στην Εθνική, που ήρθε η Έλσα κοντά μας. Παίξαμε στη Φλόρινα, σε ένα απομακρυσμένο μέρος ας πούμε, εκτός. Η μικρή ερχόταν από μια καλή χρονιά που έκανε για πρώτη φορά στην Α1 και ατυχήσαμε να έχουμε τη δύσκολη κλήρωση και όλα τα ντέρμπι στην πρώτη αγωνιστική. Γι' αυτό και μείναμε πίσω. Και όσο περνάγανε τα παιχνίδια, όπως είδανε όλοι, η ομάδα ανέβαινε. Είχαμε χάσει δύο παιχνίδια, 3 στο 4-3, δηλαδή στο διπλό, που ποτέ δεν κάναμε εμείς προπόνηση, γιατί τα προηγούμενα 5 χρόνια που παίρνανε σερί οι γυναίκες, τα κερδίζαμε τόσο εύκολα, δεν είχαν πάει αίτητες πάντα. Δεν είχαν πάει ποτέ στο διπλό και είμαστε τελείως απροετοίμαστοι σε αυτό το σημείο. Όπως δείξαμε όμως, ανεβήκανε και στα τελευταία μάτς αποδείξαμε ότι μπορούσαμε να είμαστε πρωταγωνιστές και πάλι και ελπίζω να το δείξουμε αυτό του χρόνου με τα ίδια παιδιά. Έτσι, συγγνώμη που διακόπτω, φίλες και φίλοι, αυτό το οποίο χαρακτηρίζει τον κύριο Γιώργο Χριστοφοράκη, που είναι ιδιαίτερη χαρά και τιμή μου, έτσι, που είναι δίπλα μου, είναι αργά το βράδυ, όμως η αγάπη του για το τμήμα της Επιτραπέζιας Αντισφαίρησης είναι τεράστια. Τα μεγαλύτερα ταλέντα, θα τα πούμε και αργότερα, τα μεγαλύτερα ταλέντα στη χώρα μας έχουν βγει, έχουν περάσει από τις ακαδημίες και από τα χέρια του κύριου Γιώργου Χριστοφοράκη, ο οποίος έχει αφήσει μεγάλη παρακαταθήκη, καθώς μην ξεχνάτε ότι και η κόρη του, η Μαρία Χριστοφοράκη, αυτή τη στιγμή είναι διαπρέπει στο εξωτερικό, στη Σουηδία, μεγάλο ταλέντο, οπότε καταλαβαίνετε ότι υπάρχει μια μεγάλη έτσι, παρουσία και η Μαρία Χριστοφοράκη είναι και η κόρη και της κυρίας Κατερίνας Σπανού, οπότε είναι δύο μεγάλες φυσιογνωμίες της Επιτραπέζιας Αντισφαίρησης. Στο προπονητικό κομμάτι ο κύριος Γιώργος, η κυρία Σπανού ήταν και πρωταθλήτρια 2 φορές Ελλάδας.
Άρπας, έτσι νομίζω. Οπότε έρχεται έτσι και δένει με τον Ολυμπιακό. Όπως βλέπετε, σας είπα και πριν, επειδή είναι αυθόρμητοι, γιατί 9 στους 10 πλέον τα στείνουν, τα φτιάχνουν ερωτήσεις έτσι, να μην χτυπάνε και καλά το κατεστημένο, έτσι να προσπαθούν να ωρεοποιήσουν καταστάσεις. Εμείς προσφεούμε αγάπη και σεβασμό σε όλους, δεν λέμε κάτι κακό, αλλά δεν μπορεί να κρύψουμε. Δεν μπορεί να κρύψουμε τις αλήθειες, φίλες και φίλοι. Η αλήθεια είναι μία και η αλήθεια πρέπει να λέγεται. Δυστυχώς κάποιοι μπορεί να ενοχλούνται, δεν πειράζει. Εμείς με αγάπη και σεβασμό σε όλους εσάς θα πούμε πολλά πράγματα. Πάμε λοιπόν, εγώ επειδή είναι πάρα πολλές ερωτήσεις και θα μιλάω για μια ενότητα, να το πω έτσι, και μετά εσείς θα πιάνετε κάποια κομμάτια από την ενότητα, έτσι να κάνουμε μια ανάλυση. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε με την αρχή της διαδρομής του κορυφαίου προπονητή της Α1 όλων των εποχών, και αυτά που σας λέω είναι πράγματα τα οποία αποδεικνύονται, είναι δεδομένα. Η παντοκρατορία του Ολυμπιακού ξεκίνησε με το που ανέλαβε ο κύριος Γιώργος Χριστοφοράκης. Και να ξεκινήσουμε να πούμε και ξεκάθαρες κουβέντες. Ο κύριος Γιώργος Χριστοφοράκης, όπως και εγώ, όπως και οι άνθρωποι που είναι πλέον στην ομάδα του Ολυμπιακού, είμαστε όλοι Ολυμπιακοί. Άρα λοιπόν υπάρχει βάση ότι στην ομάδα είναι άνθρωποι που είναι μόνο του Ολυμπιακού. Είναι βασικό αυτό, γιατί με το που ξεκίνησε ο κύριος Γιώργος Χριστοφοράκης στην ασχόλησή του, αρχίσανε και τρομακτικές τεράστιες επιτυχίες του Ολυμπιακού, που φτάσαμε πλέον να έχουμε 49 τίτλους, 19 στους άντρες, περάσαμε και το πέρα, έτσι δεν είναι, και 30 στις γυναίκες. Πάμε λοιπόν έτσι, να μην μονολογώ εγώ, γιατί έχουμε έρθει να πάρουμε κάποιες κουβέντες να μιλήσουμε τον κύριο Γιώργο, να σας πω. Θα μιλήσουμε για την αρχή της διαδρομής του λίγο, πότε άρχισε να ασχολείται με το άθλημα. Αν θυμάται να μας πει ποιος άνθρωπος τον έβαλε στον κόσμο της επιτραπέζιας αντισφαίρησης, ίσως την πρώτη αίθουσα που προπονήθηκε, ποιος ήταν ο πρώτος προπονητής, αν θυμάται, ο οποίος τον σημάδεψε στο παρελθόν, πότε κατάλαβε ότι τον ενδιαφέρει όχι τόσο πολύ να παίζει αλλά να καθοδηγεί άλλους, και αν υπήρξε κάποια στιγμή η οποία σκέφτηκε να σταματήσει από το χώρο της προπονητικής, ποια ήταν η πιο δύσκολη περίοδος, τι τον κράτησε τόσα χρόνια στην επιτραπέζια αντισφαίριση, αν γύριζε πίσω, αν θα ακολουθούσε την ίδια διαδρομή, και ποια ήταν η πρώτη μεγάλη επιτυχία που τον έκανε να πει ναι, εδώ υπάρχει κάτι σοβαρό. Αυτά λοιπόν, έτσι να μας πείτε κάποιες κουβέντες. Φερμή παράκληση, άμα μπορεί να κοιτάμε λίγο και την κάμερα εκεί, κύριε Γιώργο, να σας βλέπει ο κόσμος. Να ξεκινήσουμε ότι εγώ ξεκίνησα τυχαία το πινκ-πονγκ, μεγάλος. Απλά εδώ στη γειτονιά μεγάλωσα κοντά στο Παπαστράτιο. Γινόντουσαν κάτι διεθνείς διοργανώσεις, κάτι αυτά. Πήγα, το είδα, μου άρεσε και ασχολήθηκα και ξεκίνησα από το Παπαστράτιο με την Ευγενία την Κωνσταντινίδου, την αείμνηστη. Ήταν η μητέρα μας, αυτή μας μεγάλωσε, αυτή μας έκανε Ολυμπιακούς. Εγώ μεγάλωσα μέσα στο Παπαστράτιο με όλους τους μεγάλους αθλητές. Παίζαμε μπάσκετ τότε, παίζαμε βόλεϊ με όλους τους μεγάλους. Είμαστε μια οικογένεια Ολυμπιακός και γι' αυτό είμαι τόσο δεμένος με το σύλλογο, γιατί από μικρός, από τα 12 μου 13 χρονών που ξεκίνησα εγώ, ήμουνα μέσα στο Παπαστράτιο. Εκεί μεγάλωσα, εκεί ανδρώθηκα, και όσο για το πινκ-πονγκ και για την προπονητική, ξεκίνησα πάλι μικρός. Από τη στιγμή που ήμουνα σαν αθλητής στον Ολυμπιακό, από τα 13 όπως σας είπα, δεν πολύ έπαιξα εγώ, γιατί συγχρόνως έπαιζα και ποδόσφαιρο. Να σου πω την αλήθεια μου, δεν μου πολύ άρεσε κιόλας. Συγγνώμη που διακόπτω, και έχουμε ακούσει ότι ήσασταν και κορυφαίος ποδοσφαιριστής στο Μαρτυρί. Κορυφαίος δεν ήμουν, αλλά ήμουν καλός. Θα μπορούσα να είχα πάει και έξω σε μικρή ηλικία όταν μου δόθηκε ευκαιρία, αλλά δεν υπήρχαν οι δυνατότητες και τα οικογενειακά τότε. Τέλος πάντων, το ξεπερνάμε αυτό, αλλά συγχρόνως όταν έπαιζα ποδόσφαιρο έπαιζα και πινκ-πονγκ. Το πινκ-πονγκ στιγμάτισε και μου έκανε τη μεγαλύτερη τέτοια να το ακολουθήσω.
Ήταν σε μικρή ηλικία που είχα ξεκινήσει, στα 14-15, μόλις είδα ότι γινόντουσαν πράγματα τα οποία ακόμα συνεχίζονται και διατηρούνται ακόμα. Φαντάσου δηλαδή τώρα από τα 13 στα 60 είναι κάπου στα 47 χρόνια να γίνονται τα ίδια πράγματα. Στη δομή φαντάζομαι της Επιτραπέζης Ασφαίρησης να μιλάτε. Δομή, στα μέσα, όποιος είναι πρόεδρος βοηθούσε, όποιος είναι τα παιδιά του, τα σχετικά, να μην λέμε πάλι τα ίδια. Τέλος πάντων, να σου πω την ιστορία μου, παίζαμε ένα διπλό, ήταν να πάω ένα πανευρωπαϊκό στα πρώτα μου χρόνια στο διπλό, γιατί είχαν πει όποιος βγει πρώτος στο διπλό θα είναι εθνική ομάδα. Τέλος πάντων, παίζαμε ένα μάτς αργά το βράδυ, θυμάμαι, ξεκινήσαμε από τις 7 και τελείωσε το μάτς, δεν τελείωσε καν και παίξαμε την άλλη μέρα γιατί έκανε τον πεθαμένο στο 2-0 και ο 5-1, τον πεθαμένο ένας αθλητής του Πέρα τότε, που τότε ήταν ο πρόεδρος ο κύριος Τζαλουνλίνος, ο αείμνηστος και αυτός, ήταν πρόεδρος και του Πέρα. Από εκεί άρχισα να βάζω μέσα στον εαυτό μου λίγο τον εγωισμό μου και επειδή δεν πήγα τότε εθνική ομάδα και δεν πήγα το ταξίδι αυτό, στο τελευταίο μου παιδικό, είπα ότι θα κάνω προπόνηση μέχρι την τέλος του Λυκείου και όποιος παίζει στην εθνική ομάδα σε αυτά τα χρόνια και μου περάσει τους 11 πόντους δεν θα ξανακουμπήσω ρακέτα. Και έτσι προσπάθησα με τις 2-3 προπονήσεις που έκανα στα πλάγια του Παπαστράτιου, δηλαδή δεν είχαμε χώρο. Μόλις έμπαινε ο κύριος Μανθέου κρυβόμαστε για να μην μπει το μπαλάκι μέσα και μας βάλει τις φωνές. Με τα 1000 ζόρια έκανα την προσπάθειά μου και όντως στο τέλος του 82 που τελείωνα το Λύκειο, όντως βγήκαμε με τον Ολυμπιακό Πρωταθλητές Ελλάδος που μας είχαν όλους για πεθαμένους. Είχα συμπαίχτη μου τότε το μεγάλο παίχτη, τον Κώστα το Δημακαρέα, το φίλο μου, που τον είχα φέρει εγώ στο πικ-πονγκ, τον είχα βάλει και αυτόνε. Και καταφέραμε και πήραμε το πρωτάθλημα και με όποιον διεθνή έπαιξα τότε δεν πέρασε τους 5 πόντους πραγματικά. Και έτσι συνέχισα και ξεκινήσαμε μετά την προπονητική καριέρα από το Φοίνικα Αγίας Σοφίας. Από τα 20 μου δηλαδή και πλέον, μόλις μπήκα και στην Ακαδημία, στη Γυμναστική Ακαδημία, ασχολήθηκα προπονητικά. Πήραμε ένα καινούργια παιδάκια, χωρίς να ξέρουν να πιάνουν τη ρακέτα, όχι με φτασμένους αθλητές, από το 0, μαζί με την Κέτη της Πανού. Είχαμε αναλάβει το Φοίνικα Αγίας Σοφίας, επειδή εκεί έπαιζα και ποδόσφαιρο. Ομάδα της γειτονιάς. Και εκεί κάναμε τα πρώτα μας βήματα. Και ο πρώτος τίτλος βέβαια ήρθε μετά από πολύ σύντομα, γύρω στο 3ο-4ο χρόνο, που είχαμε κατακτήσει το Πανελλήνιο Πρωτάθλημα στις Κορασίδες με τη Δέσποινα τη Δάνδουλα που είναι ακόμα μαζί μου. Ναι. Και μάλιστα έτσι να πω και εγώ, η Δέσποινα Ιβάνδουλα έχει ασύλληπτο σεβασμό και αγάπη και στη συνέντευξη που είχαμε κάνει πριν ένα χρόνο περίπου, 1,5, τα λόγια τα οποία έλεγε για τον κύριο Γιώργο και την κυρία Σπανού, για τον κύριο Χριστοφοράκη και την κυρία Σπανού, ήταν πολύ συγκινητικά. Σας αγαπάει πάρα πολύ. Πάμε λοιπόν, κύριε Γιώργο, να πάμε τώρα στη δεύτερη, νομίζω, να πάμε στη δεύτερη ενότητα. Όπως είπα, φίλες και φίλοι, έτσι διαβάζω κάποια πράγματα από μέσα με σεβασμό για να βγουν και πράγματα έτσι αυθόρμητα και αληθινά. Πάμε λοιπόν για τη μετάβαση στον Ολυμπιακό και την εποχή Χριστοφοράκη. Η εποχή Χριστοφοράκη, φίλες και φίλοι, είναι η χρυσή εποχή της Επιτραπέζης Ασφαίρησης. Καταρχάς, έτσι, επειδή έχω την ιδιαίτερη χαρά και τιμή να βρίσκομαι στο κορυφαίο πολυαθλητικό σύλλογο στον κόσμο. Κοιτάξτε, δεν είμαστε ένας τυχαίος σύλλογος Ολυμπιακός, είμαστε ο κορυφαίος πολυαθλητικός σύλλογος στον κόσμο. Αυτό είναι μια αλήθεια καταγεγραμμένη και οι τίτλοι μας, 346 τίτλους έχουμε στα 5 βασικά ομαδικά αθλήματα και αυτό είναι μια πραγματικότητα, γράφεται κιόλας έτσι και θα παιχτεί παντού.
Όμως, αυτό το οποίο οφείλω να ομολογήσω εγώ που μπήκα στο χώρο το 2017-18 είναι ότι η χρυσή εποχή της επιτραπέζιας αντισφαίρησης ταυτίζεται με την εποχή Χριστοφοράκη, όπου έχει συνδεθεί δημόσια η πορεία με τον Ολυμπιακό από το 2008 νομίζω, ενώ ο σύλλογος πλέον, προσέξτε φίλες και φίλοι, είναι πολυνίκης, είμαστε πρώτοι στους άντρες με 19 πρωταθλήματα και ιστορική περιοχή στις γυναίκες με 30. Άρα λοιπόν, σε αυτό το κομμάτι, σε αυτή την ενότητα, έχουμε τα εξής πράγματα τα οποία έτσι θα μας απαντήσει ο κύριος Γιώργος. Πότε ακριβώς ξεκίνησε η ουσιαστική σας ενασχόληση με το τμήμα επιτραπέζιας αντισφαίρησης του Ολυμπιακού, που είπαμε το 2008, όταν μπήκε στον Ολυμπιακό τι βρήκε και τι άλλαξε, ποια ήταν η μεγάλη απόφαση που πήρε σαν προπονητής του Ολυμπιακού, πότε ένιωσε ότι δεν είναι απλώς ένας προπονητής ομάδας, αλλά ο άνθρωπος ο οποίος πρέπει να οργανώσει και να εμψυχώσει και να συντονίσει ολόκληρο το τμήμα, πότε έγινε η μετάβασή του στην θέση του κεντρικού προπονητή για άνδρες και γυναίκες, πόσο διαφορετικό είναι να προπονείς άντρες και γυναίκες στο ίδιο κορυφαίο περιβάλλον του Ολυμπιακού. Ο Ολυμπιακός είναι ο κορυφαίος πολυαθλητικός σύλλογος τεράστιας πίεσης, οπότε αυτή η πίεση τον έφτιαξε, τον δυσκόλεψε, τον κούρασε. Τι σημαίνει για τον ίδιο ο Ολυμπιακός ότι έχει φτάσει σε τέτοιο αριθμό τίτλων στο πινκ-πονγκ, δηλαδή πόσο σημαντικό είναι αυτό το πράγμα και αυτό το οποίο έχει ταυτιστεί με το όνομά του, γιατί αυτή η επιτυχία οφείλουμε να το πούμε έτσι και στους φίλους, γιατί έχω κάνει και εγώ την έρευνά μου, ότι αν δεν ήταν ο κύριος Γιώργος Χριστοφοράκης, οι προηγούμενοι, με όλο το σεβασμό, οι προηγούμενοι προπονητές δεν θα είχαν πάρει ποτέ αυτούς τους τίτλους. Καταγράφεται αυτό, είναι προσωπική άποψη, με σεβασμό. Έχουμε δημοκρατία, έχουμε ελευθερία λόγου. Εγώ γνωρίζω όμως ότι ο κύριος Χριστοφοράκης, αν δεν ήταν στα ενία του προπονητικού team του Ολυμπιακού, δεν θα είχαμε πάρει αυτούς τους τίτλους. Εντάξει, λοιπόν. Πάμε λοιπόν. Τι σημαίνει, πώς νιώθει όταν κάποιοι προσπαθούν να μειώσουν τις επιτυχίες του Ολυμπιακού λέγοντας ότι είχε πάντα το καλύτερο ρόστερ, πώς απαντάει σε όσους λένε ότι είναι εύκολο να είσαι προπονητής όταν έχεις μεγάλους αθλητές, ποιος τίτλος με τον Ολυμπιακό τον δυσκόλεψε περισσότερο, ποια κατάκτηση τον συγκίνησε περισσότερο, αν υπήρξε χρονιά που εξωτερικά φαινόταν εύκολη, αλλά εσωτερικά ήταν δύσκολη η διαχείριση παιχτών κτλ. Ποιο ήταν το πιο δύσκολο αποδυτήριο που χρειάστηκε να διαχειριστεί σε κρίσεις με παίχτες κτλ. Και ποια είναι η διαφορά του Ολυμπιακού ως οργανισμού από τα υπόλοιπα σωματεία τα οποία υπάρχουν εκεί πέρα έξω. Κοίτα, να σου πω, δεν έχω να ξεχωρίσω κάτι ως προς τα πρωταθλήματα. Από την στιγμή που πήγα εγώ στον Ολυμπιακό, η ομάδα ήταν ίσως αποδιοργανωμένη, είχε ξεκινήσει με κάποιους άλλους. Είχα δώσει εγώ το έναυσμα να διαλύσω την ομάδα του Φίνικα, όχι να διαλύσω, να δώσω τα παιδιά τα δικά μας, τα κορίτσια, την κόρη μου π.χ., τη Δέσποινα τη Δάνδουλα, στον Ολυμπιακό, ό,τι είχαμε κάνει, ό,τι είχαμε φτιάξει με το Φίνικα όλα αυτά τα χρόνια. Και ξεκίνησε έτσι ακόμα πριν πάω στον Ολυμπιακό. Δηλαδή, όσο ήμουνα στο Φίνικα, ο Ολυμπιακός για κάποια εποχή είχε σταματήσει το άθλημα. Δεν ξέρω τους λόγους, δεν ξέρω τι έφταξε. Σταμάτησε να χρηματοδοτείται, σταμάτησε και τη λειτουργία. Και προσπαθούσα να το συντηρώ εγώ με παιδιά του Φίνικα, επειδή, όπως σου είπα, η Ευγενία Κωνσταντινίδου την είχα σαν μητέρα μου. Και αυτή με είχε σαν παιδί της. Πηγαίναμε κάθε Κυριακή στο γήπεδο, παντού, μπάσκετ, ποδόσφαιρα, τα πάντα, βόλεϊ, παντού μαζί. Ώσπου ήρθε το 2008 και μου έγινε η πρόταση από τον κύριο Ζερβουδάκη και τον κύριο Μάκρα τότε που ήταν στον Ολυμπιακό να αναλάβω τον Ολυμπιακό για να αρχίσει να παίρνει τους τίτλους που του λείπανε και που δεν είχε πάρει όπως άρμοζε ανάλογα με τους παίχτες που είχε τότε. Γιατί στα 2-3 χρόνια τότε επί εποχής, θυμάμαι, του κυρίου Κόκαλη,
είχαν αρχίσει να μπαίνουν τα λεφτά και είχε ξεκινήσει η ομάδα ακόμα πιο νωρίς που σου είπα, με παιδιά μικρότερες σε μικρότερες κατηγορίες, που ανεβάσαμε τον Ολυμπιακό, και 2-3 πρώτες χρονιές του κυρίου Κόκαλη, όταν είχε πρωτοαναλάβει, είχε αναλάβει έφορος ο κύριος Ζερβουδάκης, από ό,τι θυμάμαι. Είχε ξεκινήσει ο Ολυμπιακός να αρχίζει να πρωταγωνιστεί. Έπαιρνε παίχτες ευγνωσμένης αξίας, και έτσι ήρθε το πλήρωμα του χρόνου, το 8, να μου γίνει η πρόταση αυτή, και φυσικά και επακόλουθο ήταν να πάω κατευθείαν να πω το ναι και να μεταβώ από το Φοίνικα στον Ολυμπιακό. Έτσι ξεκινήσαμε δειλά-δειλά στην αρχή. Όσο το πρώτο πρωτάθλημα τότε είχαν συμπέσει μια χρονιά μαζί να παίζουν άντρες γυναίκες, δεν προλαβαίναμε, γιατί το ένα παιχνίδι ήταν στην Αθήνα, το άλλο παιχνίδια παίζαν οι άντρες στην Κρήτη. Τότε ήταν η μεγαλύτερη στεναχώρια μου, γιατί χάσαμε ένα πρωτάθλημα στους άντρες σίγουρο, αλλά πάλι πέσανε τα μεγάλα μέσα να βγάλουν κάποιους αθλητές από το στρατό, οι οποίοι την προηγούμενη χρονιά είχαν φάει ψωμί από τον Ολυμπιακό και κάναν τα δυνατά για να χτυπήσουν τον Ολυμπιακό, μια διάφορη ομάδα. Και επειδή είχαμε και εκείνη τη μέρα πρόβλημα τραυματισμού του ενός παίχτη μας και δεν πηγαίναμε κομπλέ, κατέβηκα στην Κρήτη το πρώτο Σαββατοκύριακο, επειδή οι γυναίκες είχαν πιο εύκολο μάτς εδώ. Κατέβηκα στο Ηράκλειο, κάναμε την πρώτη νίκη, που το Ηράκλειο ήταν πολύ καλύτερη ομάδα από τα Χανιά μέχρι τότε. Κάναμε την πρώτη νίκη που χρειαζόμαστε. Μας ευνόησε ένα αποτέλεσμα που είχε γίνει στην Αθήνα και είχαμε φτάσει, θέλαμε μια νίκη με τα Χανιά για να κερδίσουμε το πρωτάθλημα τότε, τη δεύτερη χρονιά με τον Ολυμπιακό. Εγώ έπρεπε να φύγω από το Ηράκλειο τότε για να ανέβω στην Αθήνα, γιατί παίζαμε οι γυναίκες τελικό μάτς μέσα στο Πέρα και έπρεπε να διεκδικήσουμε το πρωτάθλημα, γιατί ήταν ντέρμπι, και δυστυχώς άφησα τα παιδιά κάτω μόνα τους, δεν είχαμε έναν άνθρωπο δίπλα και γίνανε τα διάφορα που γίνανε, με χαλασμένα τραπέζια, με άλλα μπαλάκια, επειδή ο ένας αθλητής ήταν τραυματίας, τον εβάλαν να παίξει μέσα και κατευθείαν να παίξει ο επόμενος, να μην προλάβει να ξεκουραστεί και αυτά. Να μην στα παραλέω, έγινε το μάτς γκραγκινιόλ. Οι γυναίκες ήρθα εδώ πέρα που ήμουνα, το πήραμε τότε το πρώτο πρωτάθλημα, και οι άντρες το χάσαμε στην ισοβαθμία, χάνοντας τα Χανιά εκεί με 4-3, που είχα πάθει το μεγαλύτερο σοκ. Από εκεί και πέρα έγινε μετάβαση και αλλαγή της διοίκησης τότε, που είχα αναλάβει εγώ με τον κύριο Σιγγελίδη. Ανέλαβε ο κύριος Κουντούρης και εκεί πέρα ήταν τα πρώτα δύσκολα χρόνια για να ξεκινήσει το άθλημα του πινκ-πονγκ, να το συνεχίσουμε, γιατί τότε που ανάλαβε η διοίκηση καινούρια, ο σύλλογος είχε πάρα πολλά χρέη. Είχαν αφήσει πολλά χρέη προηγούμενοι, από ό,τι ξέρω και από ό,τι γνωρίζω μετά, και σε όλη τη σταδιοδρομία αυτή με το Μιχάλη τον Κουντούρη από το 10 μέχρι σήμερα. Είναι ο μοναδικός που μας στέκεται και μας στηρίζει το τμήμα, γιατί όντως από την πρώτη χρονιά και με λιγότερα λεφτά, με μικρό μπάτζετ και αυτά, κάναμε την προσπάθειά μας να είμαστε μέσα στους πρώτους, και αυτό μου έδωσε τη δύναμη να συνεχίσω στον Ολυμπιακό και να προσπαθώ για το καλύτερο και να φέρουμε περισσότερους τίτλους. Χρονιά με τη χρονιά αυτό γινότανε. Η διοίκηση κατέλαβε το ποιος είμαι, γιατί είμαι, το τι κάνω για τον Ολυμπιακό, το πόσο δουλεύαμε, το πόσο κάναμε,
τα βλέπαν όλα αυτά τα χρόνια και πραγματικά δεν έχω κανένα παράπονο και το στήριγμα, το ξαναλέω και θα το λέω για όλη μου τη ζωή, είναι ο πρόεδρος μας, ο Μιχάλης ο Κουντούρης και ο Γιάννης ο Δαλέζιος για το τμήμα μας. Που του αξίζουν συγχαρητήρια και από μένα, καθώς τον έχω δει ούκο λίγες φορές και το ενδιαφέρον το οποίο δείχνει προσωπικά ο ίδιος ο κύριος Μιχάλης, που έρχεται και στους αγώνες μας και μας τιμά ιδιαίτερα με την παρουσία του. Να είναι καλά την αγάπη μας. Απλά κοιτάμε εκεί πέρα στο στρογγυλό. Φίλες και φίλοι, είναι αυθόρμητο. Αυτή είναι η διαφορά η δικιά μας. Είναι διαφορετικές αρχές, διαφορετικές αξίες. Εμείς βεστινόμαστε πίσω από κρυφές κάμερες, πίσω από υπόγειες συζητήσεις. Εμείς όταν θέλουμε να πούμε κάτι, το λέμε κατηδίαν, το λέμε με ευθεία, και αυτό είναι αληθινό, βλέπετε, και θα αφήσω αυτά τα κομμάτια να τα δείτε. Γιατί εντάξει, δεν είμαστε επαγγελματίες, οπότε στο στρογγυλό θα κοιτάμε, κύριε Γιώργο. Λοιπόν, πάμε λοιπόν τώρα να μιλήσουμε για μια τεράστια δικαίωση. Ακόμα είναι πολλές οι δικαιώσεις του κύριου Γιώργου Χριστοφοράκη. Κάποιοι τώρα μπορεί να ζορίζονται, δικό σας θέμα, δεν πειράζει, εγώ είναι αλήθειες. Θα τα ακούσετε όμως, ακόμα και αν ζορίζεστε, επειδή ξέρετε ότι λέμε αλήθειες και επειδή ξέρετε ότι ο κύριος Γιώργος Χριστοφοράκης σας λέει αλήθεια μόνιμα, σας έχει συμβουλέψει. Ακόμα και αν είστε και σε άλλες ομάδες, προσπαθεί για το καλό του αθλήματος, γιατί ο Ολυμπιακός αυτό έκανε πάντα, προσπαθούσε όχι μόνο να ανεβάσει τον Ολυμπιακό, να ανεβάσει τον ελληνικό αθλητισμό. Εντάξει, άλλο τώρα εσείς τι κάνατε. Όμως η αλήθεια βλέπετε ότι πάντα βγαίνει στο φως. Πάμε λοιπόν να μιλήσουμε στην τρίτη ενότητα. Είναι πολλές ενότητες, μπορεί κάποια ενότητα να είναι παρεμφερή με κάποια άλλη, οπότε λοιπόν θα πάμε στην επόμενη. Θα μιλήσουμε για το ευρωπαϊκό τρόπαιο και τη μεγάλη δικαίωση, τη τεράστια δικαίωση του κύριου Γιώργου Χριστοφοράκη το 2023 μετά την κατάκτηση του Eurotrof Grand Final του Ευρωπαϊκού. Ο κύριος Γιώργος Χριστοφοράκης είχε μιλήσει τότε για τεράστια χαρά και δικαίωση. Ο ευρωπαϊκός τίτλος ήταν η μεγαλύτερη δικαίωση της καριέρας σας, αυτό θέλω να μας απαντήσετε. Είχατε πει τότε ότι ήταν ο στόχος ζωής. Τι σημαίνει για έναν Έλληνα κορυφαίο προπονητή να σηκώνει ευρωπαϊκό με ελληνικό σύλλογο, και νομίζω ήμασταν και οι πρώτοι που το σηκώσαμε. Εκείνη τη βραδιά τι σας πέρασε πρώτα από το μυαλό, γιατί είδαμε και την συγκίνηση την αληθινή που βακρίσατε, που μιλάγατε βακρισμένα κτλ. Αν υπήρξε κάποια στιγμή πριν το ευρωπαϊκό τίτλο που φοβηθήκατε ότι ίσως να μην έρθει ποτέ, ποιο ήταν το μυστικό εκείνης της ομάδας? Στην Ευρώπη ο Ολυμπιακός πρέπει να πηγαίνει, πιστεύετε, για συμμετοχή, για τελικές φάσεις ή για τίτλους? Ποιο είναι το επόμενο, αν υπάρχει ευρωπαϊκό όνειρο? Αν μπορεί ο ελληνικός σύλλογος να σταθεί σταθερά στην ευρωπαϊκή ελίτ ή χρειάζεται μια άλλη δομή στο ελληνικό πρωτάθλημα ώστε να βοηθεί το κίνητρο να κυνηγήσουμε και άλλους τίτλους? Ποιος αθλητής σας εντυπωσίασε περισσότερο σε ευρωπαϊκό επίπεδο και ποια ευρωπαϊκή ομάδα θα θέλατε να αντιμετωπίσει ξανά ο Ολυμπιακός? Τώρα μου βάζεις πολλά και δύσκολα. Βέβαια ο ευρωπαϊκός τίτλος ήταν ένας μεγάλος τίτλος, τον ήθελα πολύ γιατί δεν πηγαίναμε συνήθως έξω, δεν παίζαμε, αλλά μόλις το ζήτησα από τον πρόεδρο ότι πρέπει να κάνουμε κάτι στην Ευρώπη, το προσπαθήσαμε και μάλιστα πήραμε και τους αγώνες της διοργάνωσης και το κάναμε και μέσα στη χώρα μας. Με διοργανώτρια βέβαια και όλα την ευθύνη την Γκέντη της Πανού. Είχε πάει καλά η διοργάνωση, είχαμε δύο πολύ καλούς παίχτες, τον Κάτσινα και τον Μπουκάρ, με τον Τάσο, και τότε είχαμε πάρει και το Σοκράτη, τον Γιαννούτσο παρέα μας, το πρώτο ταξίδι. Ήταν χαρά μεγάλη. Είχαμε ταξιδέψει στο Ζάγκρεπ το πρώτο παιχνίδι, τα πρώτα μάτς. Είχαμε πάει πάρα πολύ καλά, είχαν κερδίσει όλα τα παιδιά. Σαν πρώτη εμπειρία μου εμένα στο εξωτερικό, στο ευρωπαϊκό, είχαμε πάει πάρα πολύ καλά, ανέλπιστα καλά. Είχαμε βγει πρώτοι και τότε, είχαμε φέρει άλλη μια κούπα σαν πρώτη
του πρώτου γκρουπ και μετά ήταν τα τελικά που είχαμε εδώ πέρα στην Ελλάδα μες στο ΣΕΦ. Είχαμε στη διάθεσή μας και το μεγάλο παίχτη τον Άγγλο τότε και το Beachford, ο οποίος τις τελευταίες μέρες των αγώνων είχε κάποιο πρόβλημα με την υγεία του και δεν χρησιμοποιήθηκε όσο θα θέλαμε. Εγώ στηρίχτηκα στην ομάδα και στα παιδιά που είχαν παίξει στην αρχή. Έβαλα και τον Τάσο που ήταν σταθερός και έκανε νίκες συνέχεια και καταφέραμε και πήραμε αυτό το σπουδαίο τίτλο και την τελευταία αγωνιστική μάλιστα μου είχε ζητήσει ο Πίτσφορντ να αγωνιστεί γιατί ήθελε να παίξει και του είπα ευχαριστώ πολύ, θα κάτσεις στον πάγκο όπως ήσουν και στα 2 προηγούμενα παιχνίδια, θα παίξουν τα παιδιά που έφτασαν εδώ πέρα την ομάδα. Και έτσι ακριβώς έγινε, δεν είχαμε κανένα πρόβλημα, το πήραμε, ήταν μεγάλη χαρά μας και ευελπιστώ να μας δοθεί η επόμενη χαρά και να πάμε σε μια μεγαλύτερη διοργάνωση, γιατί με αυτή την ομάδα που έχουμε μπορεί να φτάσουμε πολύ ψηλά. Ευελπιστώ ότι θα μου δοθεί μια ευκαιρία πριν τελειώσουμε να πάμε ακόμα και για το Champions League, γιατί όπως ξέρεις στον Ολυμπιακό όλα αυτά τα χρόνια έχουν έρθει τα μεγαλύτερα ονόματα που δεν θα τα είχαν δει ούτε στον όνειρό τους κανένας άλλος σύλλογος, κανένας άλλος αθλητής. Έτσι να σου ξεκινήσω από το Μοντέιρο, από το Πίτσφορντ όπως σου είπα, έχουν έρθει ο Γκάτσινα, ο Πουκάρ, τώρα έχουμε τον Ντρούλς. Έχουν περάσει τρομακτικά ονόματα για το ευρωπαϊκό και το παγκόσμιο στερέωμα. Ο Φτσάροφ βέβαια, μην τον ξεχάσουμε έτσι, το μεγαλύτερο. Και βέβαια θέλω να σου τονίσω ακόμα ότι όλοι αυτοί οι αθλητές με το παραμικρό που τους πούμε ότι θέλουμε να παίξουμε και να κάνουμε αυτό, θα είναι από τους πρώτους που θα έρθουν για να ενισχύσουν τον Ολυμπιακό να κάνουμε ένα ακόμα μεγαλύτερο άλμα. Και πιστεύω ότι θα έρθει η χρονιά που θα το κάνουμε για να πάρουμε ακόμα και στο Champions League. Αλήθειες και όχι μόνο αυτό, έτσι να πω και εγώ ότι αυτό που μου έκανε εντύπωση, θα πάμε βέβαια μετά έτσι να μιλήσουμε έτσι λίγο για αυτό που ενδιαφέρει και τους περισσότερους, αλλά είναι αλήθειες, αυτό που μου έκανε εντύπωση το 2023 νομίζω με κάτι ΑΣΕΑΒ που είχαν γίνει, όταν είχα μιλήσει έτσι με πολύ ευγενικό τρόπο και είπα σε κάποιους ανθρώπους τότε της Ομοσπονδίας ότι θεωρείται λογικό ο κορυφαίος πολυαθλητικός σύλλογος στον κόσμο Ολυμπιακός, ο οποίος επενδύει για να κάνει τα όνειρα των μικρών φίλων πραγματικότητα. Επενδύει και φέρνει αστέρες οι οποίοι δεν θα τους βλέπαμε ούτε στα όνειρά μας. Κάποιοι άνθρωποι από τον Ολυμπιακό, να είναι γεροί όλοι τους, επενδύουν και φέρνουν τα μεγαλύτερα ονόματα στην επιτραπέζια της φέρης στη χώρα μας. Και δεν ξέρω για ποιο λόγο, θα μας τα πει ο κύριος Γιώργος, θέλανε σόν και καλά να γίνουν οι αγώνες όταν δεν θα είναι εδώ αυτοί οι παίχτες. Δηλαδή, και όχι μόνο αυτό, και μου κάνει εντύπωση κιόλας, διάβασα και σε κάποια ανάρτηση στο Facebook, δεν ξέρω κατά πόσο ισχύει, ότι υπήρχε και κάποιος κορυφαίος Έλληνας αθλητής, ο οποίος ήθελε να παίξει αντίπαλος με τον Ολυμπιακό χωρίς να είναι αυτοί οι παίχτες εδώ. Δεν χρειάζεται να πούμε ονόματα, όλοι τα ξέρετε, δεν θα πούμε εμείς ονόματα, μη φανεί ότι προσφερούμε αγάπη και σεβασμό, αλλά μου κάνει εντύπωση πως είναι δυνατόν, είναι σαν να έχουμε αυτή τη στιγμή στον Ολυμπιακό τον Ρονάλντο και το Μέση και να θέλει η αντίπαλη ομάδα να παίξει αγώνα χωρίς να παίζουν αυτοί οι δύο υπερπαίχτες. Καταλαβαίνετε ότι είναι λίγο περίεργο, δεν αγαπάς το άθλημα έτσι. Τι έχετε να πείτε γι' αυτό? Εντάξει, ήταν ένα λάθος τότε της Ομοσπονδίας, σίγουρα, γιατί υποτίθεται ότι κάνουμε αγώνες για ένα ερασιτεχνικό άθλημα που θέλουμε να φέρουμε τον κόσμο κοντά, να το αγαπήσουν παιδάκια, και η συγκεκριμένη απόφαση που ήθελε να πάρει η Ομοσπονδία με διάφορα ψέματα Ελλήνων αθλητών που οι ίδιοι ήδη είχαν
πάει στο συγκεκριμένο τουρνουά, θα πηγαίνανε στο συγκεκριμένο τουρνουά, λέγανε ψέματα ότι δεν είναι έτσι και είναι αλλιώς και θέλανε να γίνει το παιχνίδι άλλη ημερομηνία για να μην μπορούν να παίξουν οι ξένοι αθλητές και να γίνει ο αγώνας επί ίσης όρης όπως είναι πάντα και το σωστό. Έτσι αναγκαστήκαμε και προσφύγαμε στο ΑΣΕΑΔ και δικαιωθήκαμε, όπως ξέρεις, και 2 φορές μάλιστα. Πήγανε, τη μία δεν τους έφτανε, θέλανε και δεύτερη. Εμείς προσπαθούμε για το καλύτερο με έντιμους τρόπους, φέρνουμε παίχτες, ναι, έχουμε, πληρώνουμε, φέρνουμε παίχτες, αλλά βγάζουμε και παίχτες. Έχουμε και παίχτες, είναι όλοι από το σύλλογό μας, έτσι παίζουν πολλά χρόνια στο σύλλογο. Ο Σταματούρος ήδη που είναι ο κορυφαίος Έλληνας μαζί με τον Γιάννη τον Σγουρόπουλο, είναι από μωρό παιδί στην ομάδα μας. Ο Γιάννης το ίδιο από μωρό, βέβαια μπορεί να μην ξεκίνησε σε εμάς, να μην έγινε, αλλά τα ευρωπαϊκά του όταν ήρθε στον Ολυμπιακό τα κατέκτησε. Μια φορά δεν ήρθε στο ενδιάμεσο από τα 4-5 συνεχόμενα, μια φορά έφυγε από τον Ολυμπιακό και δεν το πήρε. Την επόμενη ξανά ήρθε, ξανά έγινε πρωταθλητής. Τυχαίο, τι να πούμε. Να τα λέμε δηλαδή, να τα ξέρει ο κόσμος. Αυτή τη στιγμή έχουμε τους 2 καλύτερους παίκτες. Και συγγνώμη, και στα κορίτσια. Και στα κορίτσια το ίδιο. Έχουμε την Ευελίνα, έχουμε την Έλσα Ντιντέρ που είχε ξαναπαίξει πριν μερικά χρόνια στον Ολυμπιακό για πολύ καιρό. Ξαναεπέστρεψε. Έχουμε βγάλει πάρα πολλές αθλήτριες οι οποίες αγωνίζονται σε όλες τις υπόλοιπες ομάδες. Μπορείτε να μας πείτε και κάποια ονόματα έτσι που έχουν βγει? Δεν θέλω να πω τα ονόματα, όλοι τα ξέρουν, είναι γνωστά τα παιδιά. Είναι η Μάλαμα η Παπαδημητρίου, δεν θέλω να το κρύψω, είναι παιδί δικό μας. Εντάξει, μεγάλωσε στον Ολυμπιακό. Αυτή τη στιγμή αγωνίζεται με την ΑΕΚ, να είναι καλά. Εγώ χαίρομαι με τις επιτυχίες των παιδιών αυτών και της Ιωάννας της Γερασιμάτου που ανήκει στο Παναθηναϊκό τώρα. Να ρωτήσω κάτι εγώ τώρα, γιατί μας έχουν έρθει και πολλά email σε μένα στο κανάλι, καθώς ο χώρος, κοιτάξτε φίλες και φίλοι, είχε δημιουργηθεί ένα κατεστημένο στο χώρο, έτσι μου λέγατε και εμένα, το κατεστημένο δεν χρειάζεται να πούμε. Ο χώρος πρέπει να είναι ανοιχτός σε όλους. Για κακή σας τύχη όμως, μου έχουν στείλει πάρα πολλά email με ερωτήσεις. Βεβαίως τα email λένε ονόματα, εγώ δεν θα πω ονόματα, δεν θα σας κάνω τη χάρη να σας αναφέρω καν. Όμως, εδώ πρέπει να ακούγονται και αλήθειες. Το θέμα λοιπόν το μεγάλο είναι πως η κορυφαία για μένα Ελληνίδα αθλήτρια αυτή τη στιγμή που είναι η Ελισάβετ Τέρπου, η Έλσα Τέρπου, η οποία έχει κερδίσει όλες τις άλλες αθλήτριες και σχετικά εύκολα θα λέγαμε. Τι έχετε να πείτε, θα πάμε και μετά σε αυτό το κομμάτι, αλλά τώρα που το έφερε η συζήτηση, πώς δικαιολογείται το γεγονός ότι η Έλσα Τέρπου, αυτή η κορυφαία αθλήτρια, έφυγε, δεν είναι πλέον στο κλιμάκιο της Εθνικής, απουσιάζει από το κλιμάκιο της Εθνικής εδώ και 2 μήνες και παίζει καλύτερα? Ένα σχόλιο. Εντάξει, τα παιδιά εδώ και καιρό και αρκετά χρόνια μάλιστα έχουν σοβαρό πρόβλημα με την προπόνησή τους. Ειδικά οι δικοί μας οι αθλητές έχουν υποστεί πάρα πολλά. Έχουμε κάνει μεγάλη υπομονή. Εγώ προσπαθώ καθημερινά, όπως ξέρεις, να είμαι κοντά τους και δίπλα τους. Για πάντα έτσι ήμουνα, πάντα με όλα τα παιδιά ήμουνα για όλα τους τα προβλήματα, πάντα ήμουνα στην οικογένειά τους μέσα, από το μικρότερο στο μεγαλύτερο. Εδώ και 2 χρόνια καθημερινά τα παιδιά τα έχω μαζί μου κάθε μεσημέρι, να μαθαίνω τα νέα τους, να μαθαίνω πώς αισθάνονται, αν κάνουν προπόνηση, τι προπόνηση κάνουν, και προσπαθούμε να βρούμε λύσεις για να παίξουν παραπάνω και να πετύχουμε τους στόχους μας, που δεν είναι άλλοι που να παίξουν καλύτερα και να πάνε καλύτερα στο άθλημά μας. Αυτό έκαναμε και με την Έλσα, 2 μήνες, το κορίτσι προσπαθεί, αγωνίζεται, της αρέσει, κάνει προπόνηση πρωί-απόγευμα.
Το ίδιο κάνουν και τα παιδιά τα δικά μας, πάνε στην εθνική, τυπικότατοι, κάνουν εκεί τις παρουσίες τους, αλλά το παραπάνω στον Ολυμπιακό και στο σύλλογό μας, με τη βοήθεια του Τάσου του Ρινιώτη, του Γιάννη του Βλοντινού, όλα τα παιδιά εδώ, της Δέσποινας, παίζει η Ευελίνα κάθε μέρα, η Τέρπου κάθε μέρα, κάνουν την προσπάθειά τους και την προσπάθειά μας μέσα σε αυτό το χώρο που παίρνουμε τη συνέντευξη αυτή. Και γι' αυτό και λέμε ότι είμαστε μια οικογένεια, Ολυμπιακός και εγώ. Δεν θέλω ούτε να κάνω τον προπονηταρά, ούτε έχω πει σε κανέναν ότι έχω 50 τίτλους και έχω βγάλει 700 πρωταθλητές. Αυτά τα αφήνω για άλλους. Εγώ θέλω να είμαι εδώ, η οικογένειά μου, πατέρας και μητέρα των παιδιών, και ξέρουν ότι όλοι όταν έρθουν στον Ολυμπιακό και αγωνίζονται για αυτή την ομάδα, αγωνίζονται και για μένα και για τον Ολυμπιακό, και εγώ αγωνίζομαι καθημερινά από το πρωί μέχρι το βράδυ για αυτούς, για να λύνονται όλα τους τα προβλήματα και να έχουν την καλύτερη προπόνηση που θα μπορούσαν να έχουν και τους καλύτερους ανθρώπους δίπλα σε όλα τα σημεία. Αυτή τη στιγμή έχουμε φτάσει στο σημείο να έχουμε και το Θωμά κοντά μας, που δεν τον είχαμε για πολλούς και διάφορους λόγους που θα τους έχετε ακούσει πολλές φορές. Συγγνώμη, εμένα δεν με αφήνανε. Δεν είναι, εγώ λέω φίλες και φίλοι, αλλά όμως αργά ή γρήγορα, ξέρετε, βρέθηκε το κανάλι και εγώ προσωπικά στο σωστό λιμάνι, και είναι ιδιαίτερη χαρά και τιμή μου που βρίσκομαι στον Ολυμπιακό, γιατί και εγώ έτσι τον βλέπω τον Ολυμπιακό, σαν μια οικογένεια. Βέβαια πήρανε τώρα τη φράση πολλοί και προσπαθούν να πούνε ότι είναι αυτή η οικογένεια. Εντάξει, ό,τι κάνουμε εμείς πρώτοι, προσπαθείτε να το αντιγράψετε. Καλό είναι αυτό. Το θέμα είναι ότι το κάνετε με λάθος τρόπο. Ξέρετε, η οικογένεια δεν είναι στα λόγια, πρέπει να είσαι και στις πράξεις. Όχι με το που χάνει κάποιος αθλητής ή χάνει μια ομάδα να αρχίζουν παρατράγουδα που τα έχετε δει σε κάμερες και να αρχίζουν και στοιχεία άσχημα και άσεμνα που δεν τιμάνε ούτε τους αθλητές ούτε στα σωματεία. Έτσι είναι οι αγώνες. Κάποιος χάνει, κάποιος κερδίζει. Ο καθένας θέλει να κερδίσει η ομάδα του. Εμείς θέλουμε να κερδίσει ο Ολυμπιακός. Εσείς θέλετε δικιά σας ομάδα. Σεβαστό. Αλλά πρέπει να μάθετε να χάνετε. Και εδώ είναι το θέμα το εξής. Στην ερώτηση που θα κάνω πάσα στον κορυφαίο προπονητή της Α1, εγώ το λέω, εντάξει, ο κύριος Γιώργος είναι ταπεινός και σεμνός, εγώ όμως δεν μπορώ, όταν βομβαρδίζομαι καθημερινά από φίλους οι οποίοι θεωρούν όλοι ότι είναι ο κορυφαίος, αφού είναι ο κορυφαίος, αφού τα έχει σηκώσει όλα, λοιπόν, να μην πω αυτά τα πράγματα. Θέλω λοιπόν να κάνω πάσα τώρα στον κύριο Γιώργο και να του πω, για να μας πει για τον κανονισμό με έναν ξένο ή μία ξένη στην Α1, όπου πριν μας πει για αυτό το πράγμα ο κύριος Γιώργος, γιατί σας είπα, θα πάμε σε πολλά πράγματα, αλλά μπορεί να τα κάνουμε και λίγο διάσπαρτα και λόγω χρόνου, να μην σας ταλαιπωρήσουμε πάρα πολύ, που θα σας ταλαιπωρήσουμε, γιατί θα τη δείτε τις συνεντεύξεις αυτές πολλές φορές. Θέλω να μας πείτε το εξής. Εδώ πέρα λοιπόν έχουμε τον Ολυμπιακό, ο οποίος είναι ένα τρένο δίχως φρένο, τα σηκώνουμε όλα, μάλιστα δεν μπορεί κανένας να σταματήσει. Δηλαδή το παράπονο των αντιπάλων μας είναι ότι δεν μπορούν να προβλέψουν, λέει, τι ομάδα θα κατεβάσετε, ποιον παίκτη θα κατεβάσετε πρώτο, δεύτερο, τρίτο, τέταρτο. Όμως ξαφνικά βλέπουμε ότι εμφανίζεται μία αλλαγή πρωτοφανής, η οποία αλλάζουν από δύο ξένους σε έναν ξένο παίκτη και μία ξένη παίκτρια στην Α1. Τις επιπτώσεις τις έχουμε δει όλοι. Το πρωτάθλημα δεν βλέπετε στις γυναίκες, με όλο το σεβασμό. Έχουμε κορυφαίες Ελληνίδες, αλλά όταν οι κορυφαίες Ελληνίδες δεν αντιμετωπίζουν από δύο τουλάχιστον ξένες σε κάθε ομάδα, οι οποίες θα ανεβάσουν και το πύχη, θα αυξήσουν και τον ανταγωνισμό, και υπάρχει θέληση από τις ομάδες να παίζουν, και ξαφνικά κάποιοι με κάποιες fast track αποφάσεις κάνουν το παραμικρό ώστε να χάσουμε ένα πρωτάθλημα. Θέλω να μας πείτε τα σχόλιά σας σχετικά με αυτήν την απόφαση. Αν πιστεύετε ότι είναι μια φωτογραφική απόφαση, εγώ προσωπικά πιστεύω ότι είναι φωτογραφική απόφαση, με όλο το σεβασμό. Δεν υβρίζουμε κανέναν, αλλά δεν μπορεί να μην εκφράζουμε και τις απόψεις μας. Το κανάλι μας είναι και στο Εσουρού, έτσι να υπενθυμίσω στους φίλους, οι οποίοι κάποιοι έτσι μπορεί να ζορίζονται. Είναι νόμιμο το κανάλι, είναι και στο Εσουρού, δεν βρίζουμε κανέναν, αλλά υπάρχει δημοκρατία και πρέπει να λέμε και τις απόψεις μας. Εντάξει, λοιπόν. Θέλω να μας πείτε λοιπόν την άποψή σας
για τον κανονισμό αυτό. Εντάξει, μας ξάφνιασε ο κανονισμός αυτός. Η αλήθεια είναι ότι δεν πάει το άθλημά μας μπροστά και ειδικότερα στις γυναίκες που δεν υπάρχουν τίποτα. Εντάξει, είμαστε 3 ομάδες και οι υπόλοιπες παίζανε παιδάκια του δημοτικού και του γυμνασίου που δεν θα παίζανε άλλες φορές το τέτοιο. Το πρωτάθλημα των γυναικών, γενικά στις γυναίκες δεν έχουμε υποδομή μεγάλη. Στους άντρες, εντάξει, κάτι μπορεί να γίνει, υπάρχουν περισσότερα παιδιά, παίζουν καλύτερα ορισμένα παραπάνω παιδιά εδώ και καιρό που κατεβαίνουν με τις εθνικές ομάδες και όλα αυτά. Υπήρχαν παιδιά που μπορούσαν να καλύψουν τις ομάδες και να παίξουν και να μπορούν να ανέβουν. Αλλά ειδικότερα στις γυναίκες, το ξαναλέω, ήταν εγκληματικό. Γιατί το είδαμε το πρωτάθλημα, είδαμε ποιες ομάδες παίζανε, τι παίζανε και θα το δούμε και του χρόνου πάλι το ίδιο. Ευελπιστώ κάποτε να ξαναλλάξει για να πάμε λίγο παραπάνω μπροστά, γιατί έχουμε καλές Ελληνίδες όπως είπες και εσύ, καλές αθλήτριες που οπωσδήποτε αυτό μας ενδιαφέρει, η ποιότητα για να έρθει και η ποσότητα. Αν δεν έχεις ποιότητα δεν θα έρθει η ποσότητα. Αυτό είναι νόμος. Έτσι πιστεύω ότι κάποτε να το δούνε διαφορετικά και να ξαναέρθουμε στα επίπεδα αυτά των 2 ξένων και ας παίζουν και 2 Ελληνίδες, ας αλλάξουν κάτι, ας παίξουν παραπάνω, δεν είναι το θέμα εκεί. Το θέμα είναι να πάμε μπροστά και να κάνουμε κάτι καλύτερο. Για να έχουμε ένα ωραίο πρωτάθλημα, να προσεγγίσουμε κόσμο, να έρχονται αυτοί οι ξένοι που έρχονται, τα ονόματα που φέρνουμε, όπως εμείς και ο Παναθηναϊκός και η ΑΕΚ, έρχονται σπουδαία ονόματα, μπορούν να γίνουν καλοί αγώνες. Να τους διαφημίσουμε και να είμαστε καλύτεροι και να φέρνουμε περισσότερο κόσμο στο γήπεδο. Γιατί είμαστε ένα όμορφο άθλημα που βλέπετε, χωρίς φασαρίες, χωρίς τίποτα. Αυτά. Θέλω τώρα να πω, μετά θα πούμε και προς το τελείωμα και κάποιες κουβέντες έτσι για τη Μαρία τη Χριστοφοράκη που είναι στη Σουηδία και διακρίνεται εκεί πέρα. Θέλω να μιλήσουμε τώρα λίγο για την Ομοσπονδία, την νέα διοίκηση η οποία ανέλαβε το Δεκέμβριο του 2024 και την Τεχνική Επιτροπή, κατά πόσο υπάρχει μια έτσι αρμονία, έχει βοηθηθεί το άθλημα σε κεντρικό επίπεδο και αν γίνονται κάποια πράγματα τα οποία σχετίζονται με ανάπτυξη, κατά την άποψή του την προσωπικά, πάντα με σεβασμό σε όλους, επαναλαμβάνω, αλλά θα πούμε έτσι και τις απόψεις μας κτλ. Ποια είναι η άποψή του μέχρι στιγμής για την Ομοσπονδία, αν υπάρχουν, ακούσαμε και για τις εξελίξεις οι οποίες έρχονται και αφορούν την Ομοσπονδία με το στάδιο ειρήνης και φιλίας, που σε λίγες μέρες ακούγεται ότι δεν θα είναι εκεί το κλιμάκιο πλέον. Ακούγεται, εμείς δεν λέμε ότι θα γίνει, εμείς λέμε τι ακούγεται. Εντάξει, απλά να μας πείτε κάποιες κουβέντες. Σίγουρο. Το στάδιο το ΣΕΦ το ξέρουμε ότι θα κλείσει, το παίρνει όλος ο Ολυμπιακός στο μπάσκετ. Είναι δεδομένο ότι δεν θα ξανά έχουμε ΣΕΦ. Αυτό είναι δεδομένο, το ξέρουμε όλοι. Ναι, 15 του μηνός είναι η τελευταία ημερομηνία. Θα έχουν τελειώσει και τα μπάσκετ και όλα για να μπουν για να το ανακαινήσουν οι χορηγοί. Από ό,τι ξέρω εγώ, τελειώνει και το... Μακάρι να γινόταν διαφορετικά, να μπορούσαμε να το είχαμε, αλλά από ό,τι ξέρω θα γίνει ενιαίο για το μπάσκετ του Ολυμπιακού. Και αυτό κάνει κακό βέβαια, εντάξει, και στα σωματεία, γιατί μέσα εκεί κάνανε προπονήσεις πολλά σωματεία, αεραστεχνικά, βόλεϊ, handball και πολλά σωματεία του Ολυμπιακού μέσα εκεί. Και αυτά θα έχουν πρόβλημα. Φίλες και φίλοι, είδατε ότι είναι αυθόρμητο το βίντεο. Έγινε μια διακοπή. Άνθρωποι είμαστε, δεν είμαστε ρομπότ και είμαστε αληθινοί. Βέβαια, κάποιοι ζορίζονται, έτσι που τα λέμε τα πράγματα ξεκάθαρα. Είναι δικό τους θέμα και πάλι δεν πειράζει. Εμείς τους αγαπάμε και είμαστε εδώ. Έτσι, πρώτο Θεός, τους ευχόμαστε
να μπορέσουν να καταλάβουν κάποια πράγματα. Δεν τα λέμε ούτε με ειρωνία ούτε με κοροϊδία, αλλά πρέπει να πούμε τις αλήθειες. Έγιναν κάποια λάθη, βλέπετε, το έχουν πει όλες οι ομάδες, ότι δεν είναι δυνατόν να έχουν φέρει υπερπαίχτες η δικιά μας ομάδα, να έχουν φέρει κάποιους πολύ καλούς παίχτες και οι άλλες ομάδες και να μην μπορούν αυτοί οι παίχτες να τονώσουν το άθλημα και να βοηθήσουν έτσι να πάει μπροστά το άθλημα και ως προς εικόνα και ως προς αυτό το οποίο θα προσελκύσει τα νέα παιδιά. Άρα πάμε λίγο έτσι να συνεχίσουμε για την Ομοσπονδία, έτσι να μας πείτε κάποια πράγματα αν... Τι να πω για την Ομοσπονδία. Το πρόβλημα με την Ομοσπονδία είναι ένα και το βασικό, αυτό που σου ανέφερα και πριν. Το πρόβλημα με την εθνική ομάδα και τους προπονητές που είχε και έχει. Δεν έχουν συμπεριφερθεί σωστά σε ορισμένα παιδιά και πρέπει να πάρουν κάποιες αποφάσεις. Εγώ στον Ολυμπιακό, όταν παίζουμε με οποιαδήποτε ομάδα ή ξεκινάει η χρονιά, βάζουμε στόχους. Αν δεν τους κάνω, θα μου πούνε γεια σας. Κάποιοι εδώ δεν βλέπω να έχουν στόχους και να βάζουν στόχους. Και αν τους πετυχαίνουν ή δεν τους πετυχαίνουν, αν δίνουν λόγο, πού τον δίνουν. Γιατί στο πρόσφατο παγκόσμιο που έγινε, θα μπορούσαν οι ομάδες μας και οι γυναίκες και οι άντρες να είχαν πάει πολύ ψηλότερα. Αλλά προσωπικά θεωρώ ότι γίνανε κάποια τακτικά λάθη και θέμα κλήρωσης και δεν πήγαν οι ομάδες σωστά όπως είπες, γιατί το ανέφερες και πριν για τις δηλώσεις και για το πρωτάθλημα, ότι δεν είναι μόνο οι παίχτες. Είναι και πώς θα δηλώσεις τους παίχτες και ποιους θα συναντήσουν για να σου βγει το πρωτάθλημα και να το πάρεις. Δεν είναι τόσο απλά τα πράγματα. Εντάξει, μπορεί να έχω τον Τρούλς, αλλά ο Τρούλς μπορεί να κάνει 2 παιχνίδια και να παίξει με το δεύτερο και τον τρίτο. Δεν έχει σημασία που ήρθε. Το δεύτερο και τον τρίτο θα μπορούσε να τον κερδίσει, ας πούμε, και ο Ρινιώτης αν έπαιζε. Ναι. Σκοπός είναι να βρει τους 2 καλύτερους και να βγουν οι νίκες οι υπόλοιπες από αυτό που θέλουμε. Και κάθε φορά αυτό προσπαθώ, κοιτάω τους αντιπάλους, κοιτάω το τέτοιο και ανάλογα βάζω την κλήρωση να βρούμε τα καλύτερα ζευγάρια που μας συμφέρουν και θα έχουμε ένα καλύτερο αποτέλεσμα. Αυτό το πράγμα δεν έγινε στο παγκόσμιο. Δηλαδή όταν παίζουν οι γυναίκες τώρα στην Ουγγαρία, με την Ουγγαρία με κάτι 15χρονα και έχεις την Τόλιου εδώ που θα σου κάνει 2 νίκες, έτσι προσπαθείς την τρίτη παίχτρια να βάλεις την καλύτερη σου δεύτερη και να τη βάλεις πάνω στην τρίτη να κερδίσεις και να περάσεις, που μας δόθηκε τέτοια δυνατότητα. Εντάξει, συγγνώμη που κάνω κριτική, αλλά έτσι τα βλέπουμε για να διορθώνουμε και πράγματα. Το ίδιο πιστεύω έγινε και στους άντρες. Δεν μπορεί να προστατεύουμε ή να κοιτάμε έναν παίχτη μόνο. Υπάρχουν και οι άλλοι παίχτες. Δεν παίζει ο ένας για να κερδίσει μόνος του και 2 να κάνει ο ένας. Κάποιος χρειάζεται να κάνει την τρίτη. Έτσι είναι τα πράγματα. Έτσι τα βλέπω εγώ. Έτσι μπορεί να κάνω λάθος, ζητάω συγγνώμη να κάνω λάθος, αλλά έχεις προπονητή, ζητάς και τις ευθύνες. Ζητάς τι στόχους έχεις, ζητάς τι έχει κάνει, ποιους αθλητές έχει βγάλει, πόσα παιδιά έχουν σταματήσει εδώ και τόσα χρόνια. Δεν έχω κανένα παράπονο με την Ομοσπονδία, κανένα αυτό. Κάνουν τη δουλειά τους, ο καθένας, εραστέχνες είναι και εκεί. Αλλά πρέπει να κοιτάξουμε την πρόοδο του αθλήματος και πώς θα είναι καλά τα παιδιά και οι αθλητές. Αυτή είναι το μέρισμα. Κάτω είναι αθλητές που έχουν καιρό να πάρουν 1 ευρώ. Κάποιοι χαλάνε ευρώ όμως για να πάνε στην προπόνηση. Και απαιτούνται και τους απαιτούν να βρίσκονται και να παρευρίσκονται εκεί και δεν καταλαβαίνω το λόγο. Για ποιο λόγο να πηγαίνουν και να υπάρχουν εκεί και να μην υπάρχουν στις ομάδες τους. Να γίνει η ανάπτυξη και να γίνει καλύτερο. Δεν βλέπω το λόγο. Και κάποιοι να έχουν εκεί πέρα την Ομοσπονδία και την εθνική ομάδα να την έχουν σαν σύλλογό τους και να μας βλέπουν τις ομάδες αντίπαλους. Δεν το έχω ξαναδεί πουθενά σε κανένα άλλο άθλημα.
Αυτό μόνο έχω παράπονο. Να πω εγώ κάτι, γιατί συμφωνώ απόλυτα σε όλα αυτά που έχει πει ο κύριος Γιώργος ο Χριστοφοράκης. Εμένα κάποια στιγμή, έτσι, και θέλω να πω, φίλες και φίλοι, γιατί σας είπα ότι εδώ λέμε αλήθειες, υπάρχει ένα κλισέ το οποίο έχω ακούσει και από υψηλόβαθμα στελέχη, δεν χρειάζεται να αναφέρουμε ονόματα, σας είπα, δεν θα κάνουμε τη χάρη να σας αναφέρουμε, μας ακούτε όμως, ξέρετε ποιοι είστε, ξέρουμε ποιοι είστε. Και γνωρίζετε πολύ καλά ότι υπάρχουν και αποδείξεις για αυτά που λέμε, αν χρειαστεί. Και υπάρχουν και άνθρωποι οι οποίοι, μακριά από εδώ, βέβαια δεν χρειάζεται, εμείς δεν απειλούμε, με αγάπη το λέμε, αλλά υπάρχουν και άνθρωποι που με τα στοιχεία που έχουν, τα ακράβαντα στοιχεία, ακόμα και αν ποτέ χρειαστεί, λέμε, το απευχόμεθα, ακόμα και σε δικαστικές αίθουσες υπάρχουν τα στοιχεία τα πάντα. Όμως αυτό το κλισέ, θέλω να μας πει ο κύριος Γιώργος ο Χριστοφοράκης, αυτό το κλισέ που ακούω εγώ, ότι είναι κατεστημένο κάποια άτομα και ότι πρέπει αλλαγές να γίνουν σιγά σιγά και δώστε μας χρόνο, και χρόνο με το χρόνο έχουμε φτάσει 2 και 3 χρόνια και ξαφνικά δεν αλλάζει τίποτα, παρά προσπαθούν να βρουν και άλλο χρόνο και άλλο χρόνο. Πόσο τελικά ζημιά έχει κάνει στην εξέλιξη και στην ανάπτυξη του αθλήματος όταν παιδιά, κορυφαίοι πρωταθλητές όπως ο Σωκράτης ο Γιαννούτσος, όπως η Ευελίνα Εμερανβλιωτάκη, όπως η Ελισάβετη Τέρπου, δεν βρίσκονται πλέον στο κλιμάκιο, μπορούν να κερδίσουν λόγω της δουλειάς που γίνεται στον Ολυμπιακό πολλούς παίχτες από το κλιμάκιο που δεν θα έπρεπε κανονικά, έτσι δεν είναι? Αν ένα κλιμάκιο δουλεύει όπως πρέπει, εμείς δεν κατηγορούμε, εμείς λέμε, κάνουμε, μιλάμε με την εισάτοπον απαγωγή. Λέμε δηλαδή ότι αν ένας παίχτης φεύγει από το κλιμάκιο, θα πρέπει οι άλλοι παίχτες που είναι στο κλιμάκιο να τον κερδίζουν, αν γίνεται σωστή δουλειά. Αν δεν γίνεται όμως σωστή δουλειά εκεί και γίνεται σωστή δουλειά αλλού, όπως γίνεται στον Ολυμπιακό μας, αυτόματα παίχτες όπως έχουν φύγει από το κλιμάκιο, όπως η Ελισάβετη Τέρπου, κερδίζουν τους άλλους που είναι στο κλιμάκιο. Οπότε λοιπόν, τι συμβαίνει, χωρίς να πούμε ονόματα, δεν χρειάζεται να πούμε ονόματα, τι συμβαίνει τελικά με αυτή την κατάσταση? Σου είπα, δεν θέλω να πάρω θέση, ούτε να θίξω προπονητές, ούτε να θίξω, δεν είναι η δουλειά μου αυτή. Η δουλειά μου είναι εμένα να έχω τα παιδιά που αγωνίζονται στον Ολυμπιακό, να είναι καλά και να έχουν ό,τι καλύτερο μπορούν να τους προσφέρουμε και να μπορούμε να τους το δώσουμε. Αυτό είναι η δουλειά μας. Εγώ αυτό τη δουλειά κοιτάω, αυτό κάνω όλη μέρα. Προσπαθώ να είμαι κοντά στα παιδιά, δίπλα στα παιδιά, στα προβλήματά τους, να είμαι κοντά τους και να τα λύνουμε μέσω της διοίκησης, μέσω του Προέδρου μας και μέσω από εμάς, από μένα προσωπικά, από σένα που τα λύνεις τα περισσότερα προβλήματα τώρα. Τους έχεις λύσει τα χέρια, μας έχεις δώσει σπουδαίες λύσεις, πηγαίνοντας τα παιδιά περισσότερα ταξίδια έξω και σε ευχαριστώ πολύ για αυτά όλα που κάνεις για τα παιδιά και για τον Ολυμπιακό μας πάνω απ' όλα. Αυτό δεν θέλω να κατηγορήσω, αλλά στο ξαναλέω, δεν είναι μονόδρομος η εθνική. Τα παιδιά όπως κάνουν, ό,τι πιστεύω κάνουν και όλοι, έτσι. Μπορεί να κάνουν τις παρουσίες τους μια μέρα το πρωί εκεί, το απόγευμα πάνε και παίζουν αλλού. Δεν πρόκειται, δεν τους προσφέρει κάτι, δεν τους πρόσφερε τουλάχιστον όλα τα προηγούμενα χρόνια, γιατί τώρα είναι στο Χρήστο το Λάμι έχω τεράστια εμπιστοσύνη, το λέω και λέω ονόματα τώρα. Έχω τεράστια εμπιστοσύνη γιατί έχει βγάλει παιχταράδες, είναι εργατικός, είναι καλός άνθρωπος και δεν πειράζει παιδιά. Είναι πάνω απ' όλα. Ο προπονητής πρέπει να είναι παιδαγωγός. Δεν είναι καταστροφέας, δεν ήρθα προπόνηση φύγε, δεν ήρθες 5 φύγε, αλλά δεν εξετάζει τους λόγους που γιατί δεν ήρθες 5 και ήρθες 4, που ο ίδιος κάνει τις λιγότερες προπονήσεις από τους παίχτες. Γιατί όλοι τα ξέρουμε, όλοι τα βλέπουμε, δεν μπορούμε να τα πούμε, μην τιμωρηθούμε κιόλας. Θέλω έτσι να πω ότι καλά δεν πρόκειται να μας πει κανένας και να μας βάλει και να πέσει τιμωρία, γιατί έτσι για τους φίλους που είναι τώρα στο κανάλι πρέπει να ξέρουν ότι το κανάλι έχει την έγκριση του ΕΣΟΥΡΟΥ, του Εθνικού Συμβουλίου Ραδιοτηλεόρασης. Τους ευχαριστούμε πάρα πολύ. Το κανάλι έχει το δικό του στυλ.
δεν χρησιμοποιεί ύβρις. Βέβαια μπορεί κάποια λόγια να είναι λίγο πικάντικα, αυτό είναι ο κάθε άνθρωπος στο δικό του χαρακτήρα και στο δικό του στυλ. Δεν σημαίνει ότι προσβάλλουμε. Αν κάποιοι έχουν τη μίγα μιγιάζονται, είναι δικό τους θέμα, δεν μπορούν να μας απαγορέψουν ούτε να αγαπάμε τη χώρα μας, ούτε να αγαπάμε τον Ολυμπιακό μας. Εγώ όταν είχα έρθει στο χώρο της Επιτραπέζιας Αντισφαίρησης δέχτηκα αρκετή πίεση από πολύ κόσμο, λέγοντας ότι ο ερασιτεχνικός αθλητισμός δεν ανήκει στον Ολυμπιακό. Δεν πειράζει, εμείς είμαστε εδώ, έχουμε σηκώσει τις κούπες, εμείς γράφουμε ιστορία, εσείς καθίστε με τα δήθεν. Πάμε λοιπόν τώρα σε ένα ερώτημα πολύ βασικό. Θα πω μια λέξη, το έχω πει, σας κοιτάω και στα μάτια, έχω πει μια φράση πολύ καιρό, Καλνίκος Κρεάγκα, ότι είναι ο Θεός με αποσιωπητικά της Επιτραπέζιας Αντισφαίρησης. Πολλοί κόσμος, πάρα πολλοί φίλοι μου λένε για ποιο λόγο ο τεράστιος, ο ένας και μοναδικός, ο Θεός της Επιτραπέζιας Αντισφαίρησης, ο Καλνίκος Κρεάγκα, δεν βρίσκεται στο προπονητικό επιτελείο και ταυτόχρονα μαζί με τον Καλνίκο Κρεάγκα, γιατί δεν βρίσκεται και ένας άνθρωπος σαν το Γιάννη το Βλωτεινό, τον κορυφαίο, που κάποιοι θέλατε έτσι να του κρύψετε και το πρωταθλήματα όπως και τα δικά μας, δεν τα καταφέρατε, δεν πειράζει. 14 έχει ο Γιάννης ο Βλωτεινός, είναι ο ρέκορντ στην Ελλάδα και βρίσκεται στο σωστό λιμάνι του Ολυμπιακού. Άρα θέλω να ρωτήσω τώρα τον κύριο Γιώργο Χριστοφοράκη, πώς νιώθει που αυτή τη στιγμή υπάρχουν δύο άνθρωποι οι οποίοι θα μπορούσαν να βρίσκονται στο προπονητικό επιτελείο και μάλιστα σε κορυφαία θέση, και εξαιτίας αγκυλώσεων, εξαιτίας ότι κάποιος έχει βάλει κάποιο βέτο από πάνω, δεν ξέρουμε, εμείς δεν κατηγορούμε, αλλά θα πρέπει να μας πει πώς νιώθει αυτή τη στιγμή όταν άνθρωποι σαν τον Θεό Καλνίκο Κρεάγκα, σαν τον κορυφαίο Έλληνα, δίχως ερώτηση, τον Γιάννη Βλωτεινό με 14 πανελλήνιους τίτλους, ο οποίος δεν πήγε και στους Ολυμπιακούς. Να το θυμάστε αυτό, ο Γιάννης ο Βλωτεινός με 14 πανελλήνια πρωταθλήματα δεν πήγε και στους Ολυμπιακούς Αγώνες. Όμως πώς νιώθετε εσείς που τέτοιοι υπερπαίχτες δεν βρίσκονται στα ενία του προπονητικού team και τι μήνυμα αυτό περνάει σε σχέση άραγε με την αξιοκρατία και το αν τελικά υπάρχει μέλλον σε κάποιον ο οποίος βλέπει πρωί, μεσημέρι, βράδυ τον Καλνίκο Κρεάγκα να οργώνει τα γήπεδα, τον Γιάννη τον Βλωτεινό είναι τώρα στην Κορέα. Ποια είναι η άποψή σας γι' αυτό? Τώρα μου βάζεις πάλι δύσκολα και θα πω πράγματα που δεν πρέπει. Όλοι ξέρουν ποιος είναι. Συγγνώμη, ο Καλνίκος σίγουρα έπρεπε να είναι μες στην αίθουσα, σίγουρα μπορούσε να είναι και ήθελε να είναι. Τώρα για ποιο λόγο δεν είναι, ας τα βρούνε οι πιο πάνω από εμάς που κάνουν τα κουμάντα. Σίγουρα θα πρόσφερε πολλά πράγματα, γιατί γνωρίζει όσο κανένας το πικ-πονγκ. Από μικρό παιδί έχει φάει τα μπαλάκια με το κουτάλι που λένε, με σκληρή προπόνηση, σκληρή δουλειά. Ήταν από τους μεγαλύτερους παίκτες στην Ευρώπη. Ακόμα τον εσέβονται και τώρα που έχει σταματήσει. Ακόμα πάει και παίζει. Δείχνει τα διαπιστευτήριά του παντού. Θα σου αναφέρω ένα απλό παράδειγμα τώρα που το έχεις πει και εσύ. Έτσι, η Μαρία η Χριστοφοράκη, η κόρη μου, είναι νούμερο 1 στη Σουηδία. Γιατί δουλεύει από το πρωί μέχρι το βράδυ, έχει στόχους, βγάζει δουλειά, κάνει δουλειά, δουλεύει από το πρωί μέχρι το βράδυ. Γιατί έχουν πρόγραμμα, ξέρουν τι θέλουν να κάνουν, ξέρουν πόσα λεφτά έχουν, ξέρουν πόσα λεφτά θα διαχειριστούν και με αυτά πορεύονται. Αξιοκρατία, σου λέω νούμερο 1 αυτή τη στιγμή στη Σουηδία, στη μεγαλύτερη χώρα του πικ-πονγκ μετά την Κίνα, έτσι. Και η Μαρία τα έχει καταφέρει μέσα από τα βιογραφικά της, μέσα από τη δουλειά της, έχει κάνει αυτά που έχει καταφέρει και έχει κάνει, όπως ξέρετε όλοι. Τι άλλο να σου πω από εδώ και πέρα. Εδώ στην Ελλάδα δεν τα απολογίζουμε αυτά. Η Μαρία, άμα ήταν εδώ, δεν θα ήταν πουθενά. Θα έχει σταματήσει το πικ-πονγκ όπως το σταματήσανε όταν έπαιζε. Γιατί έτσι θέλανε. Έτσι είναι τα πράγματα στην Ελλάδα. Αξιοκρατία 0.
Να πω και εγώ τώρα, έτσι, Η μπάρμπα στην κορώνη πάει μπροστά. να πω και εγώ, φίλες και φίλοι, ότι η Μαρία δεν είναι μόνο στη Σουηδία, είναι αυτή τη στιγμή από τα κορυφαία ταλέντα στην Ευρώπη και μάλιστα και τις έχουν προτείνει και ούκο λίγες φορές θέση και στην Παγκόσμια Ομοσπονδία Επιτραπέζιας Αντισφαίρησης, και βεβαίως είναι ιδιαίτερη χαρά και τιμή για εμένα. Την είχαμε στον ίδιο χώρο ένα χρόνο πριν, την αγάπη μου, σ' αγαπάμε Μαρία, να σε γερεί. Την είχαμε στον ίδιο χώρο πριν, και μάλιστα έτσι όταν εμφανίστηκε έτσι και με τον μπλουζάκι το κόκκινο του Ολυμπιακού, γέννημα φρέμα Ολυμπιακός, ψυχάρα, Ολυμπιακάρα, τρομερή παίχτρια, τρομερή ψυχολογία αθλητή, και είχε και καταφέρει μάλιστα και τεράστιες νίκες απέναντι σε κορυφαίες αθλήτριες, όταν είχε έρθει να παίξει στην Α1 που είχαμε κάνει κάποια στιγμή ένα κύπελο και κάποιους αγώνες πριν 2 χρόνια, και φέτος έπαιξε πολύ δυνατή πάντα. Θέλω λοιπόν να πω κάτι έτσι στον κύριο Γιώργο, γιατί πρέπει να το ακούσετε κι εσείς. Φίλες και φίλοι, εγώ είχα την ιδιαίτερη χαρά και τιμή πριν 2 χρόνια να βρίσκομαι σε κάποιες εκδηλώσεις οι οποίες είχαν γίνει προς τιμήν να τιμήσουν τον κορυφαίο, τον Καλλίνικο Κρεάγκα. Και μου προκάλεσε μεγάλη εντύπωση το γεγονός ότι άκουγα από κάποιους ανθρώπους οι οποίοι δυστυχώς είναι ημιμαθείς, έτσι λέγανε, ότι έτσι διατυμπανούσαν και είχαν φροντίσει να πάει παντού, ότι ο Καλλίνικος Κρεάγκα δεν έχει δίπλωμα για να μπορεί να βρίσκεται σε αυτή τη θέση. Αυτό ήταν απολύτως ένα ψέμα, ψευδές. Ο Καλλίνικος Κρεάγκα έχει όλα τα διπλώματα και είχαν περάσει λοιπόν ένα αφήγημα, έτσι, γι' αυτό το λέω και αυτό έτσι στον κύριο Γιώργο, σίγουρα το έχει ακούσει, ότι δεν έχει δίπλωμα. Αυτή τη στιγμή ο Καλλίνικος έκανε τεράστια προσπάθεια και του θέλω να του πω συγχαρητήρια και άλλη μια φορά. Κατάφερε να γίνει συνάδελφος. Τελείωσε τα τεφά σε αυτή την ηλικία που είναι, για αυτό το λόγο ακριβώς που λέγανε ότι δεν μπορούσε να είναι. Για αυτή τη θέση. Έκανε τεράστια προσπάθεια, πήρε το δίπλωμά του, πήρε το πτυχίο του, είναι καθηγητής φυσικής αγωγής με Α κατηγορία δίπλωμα και θα μπορούσε να είναι από οποιαδήποτε στιγμή στην εθνική ομάδα κάτω και να βοηθάει. Θέλω έτσι να πάμε τώρα, έχω μια αδυναμία, το ξέρετε όλοι, στον Καλλίνικο Κρεάγκα, σαν παίχτης, δεν το συζητάμε, υπερπαίχτης, θεός της επιτραπέζιας αντισφαίρησης, έχει γίνει και αποδεχτεί αυτή η φράση, αυτή η λέξη από την παγκόσμια κοινότητα της επιτραπέζιας αντισφαίρησης. Πάμε όμως και στην άλλη μου αδυναμία, το Γιάννη Βλοντινό. Και θέλω έτσι να κάνω την ερώτηση στον coach, να μας πει, κύριε Γιώργο, ο Γιάννης ο Βλοντινός έχει πάρει 14 πανελλήνια. Κάποιοι έτσι ψάχνανε να βρούνε κάποια αρχεία σε κάποιους ορόφους από πάνω, στα οποία είχαν πρόσβαση μόνο οι ίδιοι. Θέλανε σον και καλά να γίνει επανακαταμέτρηση των τίτλων του Ολυμπιακού, γιατί δεν τους άρεσε πολύ το 30, λέγανε χτυπάει πολύ το 30 με το 3 ή με το 4, δηλαδή κάποια πράγματα ανήκουστα. Βεβαίως, προσέξτε, αν ποτέ γίνει και άρση τηλεφωνικών απορρίτων, εγώ το δικό μου είναι στη διάθεση της αρμόδιας αρχής, θα δει ποιοι άνθρωποι λέγανε αυτά τα πράγματα για να καταλάβετε, δεν λέμε ονόματα, αλλά για να καταλάβετε τι αλήθειες λέμε. Λοιπόν, και το ίδιο πράγμα βέβαια υπήρχαν άνθρωποι οι οποίοι λέγανε ότι ο Γιάννης ο Βλωτινός δεν πήρε 14 πρωταθλήματα, έχει πάρει 7 ή 8 και κάποιος άλλος επειδή πήρε τα 5 και τα 6 και τα 7 συνεχόμενα είναι πιο καλός παίκτης κτλ. Αυτό που μου κάνει εντύπωση εμένα όμως, που πιστεύω έχω δείξει τα διαπιστευτήριά μου αν αγαπάω το άθλημα ή όχι, είναι πώς γίνεται μια τέτοια μορφή σαν το Γιάννη το Βλωτινό να μην πήγε σε Ολυμπιακούς αγώνες. Δηλαδή είναι πρωτάκουστο αυτό. Εντάξει, τι να σου πω τώρα, και αυτό είναι ένα από τις ιδιαιτερότητες της χώρας μας. Είναι η μοναδική χώρα που πάει άνθρωπος. Πάλι θα σου αναφέρω παράδειγμα, τη Σουηδία, που ξέρω από τον Τρούλς ότι αν δεν έπαιζε στο πανσουηδικό δεν θα κατέβαινε στο παγκόσμιο. Τι άλλο θέλεις να σου πω. Το ίδιο έπαθε και ο Γιάννης. Ο Γιάννης κατάφερε και αγωνιζόταν. Το ίδιο κάνει και ο Σγουρόπουλος. Αγωνίζεται στο Πανελλήνιο Πρωτάθλημα. Είναι το μεγαλύτερο γεγονός του αθλήματος. Πρέπει να παίζουν όλοι. Δεν
υπάρχει εξαίρεση. Όποιος και να είναι ο άλλος πρέπει να παίξει στο Πανελλήνιο πρωτάθλημα. Πρέπει να τον δει ο κόσμος πραγματικά να παίζει με τους υπόλοιπους Έλληνες. Τι άλλο να πω. Αλήθειες, φίλες και φίλοι, αλήθειες πονάνε, αλλά κοιτάξτε. Ξέρετε γιατί μας αγαπάτε. Μπορεί λίγο έτσι να έχετε πληγωθεί. Ξέρετε όμως κατά βάθος ότι εμείς είμαστε γνήσιοι απέναντί σας και ότι αν θέλουμε να πούμε κάτι, θα σας το πούμε κατηδίαν και δεν θα κοιτάξουμε να κάνουμε το σπασμένο τηλέφωνο, να στρέψουμε παίχτες τον έναν εναντίον του άλλου ή να δημιουργήσουμε κλίμα. Δεν έχουμε ανάγκη. Ο Ολυμπιακός, φίλες και φίλοι, δεν είναι τυχαία ο κορυφαίος πολυαθλητικός σύλλογος στον κόσμο. Έχει άλλες αξίες, άλλες αρχές και έχει και άλλο κόσμο. Βλέπετε τι είμαστε. Αληθινοί, γνήσιοι. Εγώ λοιπόν, αυτό που θέλω να το πω, που το πάω τώρα το κομμάτι, είναι ότι λένε κάποιοι χάσαμε ένα τίτλο, όλοι ξέρετε πως το χάσαμε το τίτλο και είδατε και στη φιέστα της άλλης ομάδας, δεν χρειάζεται να την αναφέρω, είδατε στη φιέστα της άλλης ομάδας τι έγινε, τους κερδίσαμε. Αυτό λοιπόν, παρουσία υψηλόβαθμων στελεχών που ήρθανε προς τιμήν τους και καλά κάνανε οι άνθρωποι, ήρθαν να τιμήσουν την ομάδα τους. Ξαφνικά, εκεί που έρχονται να τιμήσουν την ομάδα τους που είχε να πάρει πόσα χρόνια πρωτάθλημα, εμφανίζεται μια 54 χρόνια, φίλες και φίλοι. Επαναλαμβάνω, δεν λέμε ονόματα. Εντάξει. Εμφανίζεται όμως μια κορυφαία αθλήτρια, η οποία σπουδάζει, η Ευελίνα μας σήμερα Βελιωτάκη, που την αγαπάμε. Σε αγαπάμε, Ευελίνα, να είσαι γερή. Εμφανίζεται λοιπόν αυτή η κοπέλα, η οποία έχει υποστεί και πολλά πράγματα, γιατί δεν είναι πλέον στο κλιμάκιο, το ξέρετε όλοι. Εμφανίζεται λοιπόν η Ευελίνα Μεραμβιλιωτάκη χωρίς προπόνηση, προσέξτε τώρα, και βγάζει μια ασύλληπτη εμφάνιση, μια εμφάνιση κορυφαίου επίπεδου, δηλαδή τα παιχνίδια τα οποία έπαιξε τελευταία μέρα ήταν ασύλληπτα, και βεβαίως και μια Έλσα Τέρπου, ένα σταμάτητο τρένο δίχως φρένο, που δείχνει τα βόντια της και λέει κοιτάξτε ποιος είναι τι. Και την ίδια ώρα λοιπόν εγώ, επειδή είμαι και χορηγός σε κάποια παιδιά και υποστηριχτής, ούκο λίγες φορές άκουγα ότι τα παιδιά σε χώρους όπου θα έπρεπε να υπάρχει αξιοκρατία και να υπάρχει το σωστό κλίμα, ακούγανε σιγοψιφυρίσματα από πίσω τους, δεχόντουσαν και καλά ψιλοεκβιασμούς για τα ρούχα που φοράγανε, επειδή είχαν τον βαθνοστεφανωμένο έφηβο του Ολυμπιακού, δεχόντουσαν πιέσεις να φύγουν από τον Ολυμπιακό, ακούστε τώρα, για να πάνε σε κάποιες διοργανώσεις. Εμείς δεν κατηγορούμε προς Θεού, ούτε ταυτιζόμαστε με αυτά, αλλά λέμε τόσο τύχη τελικά, δηλαδή όλα εντελώς τυχαία, και τα συγκεκριμένα άτομα τα οποία συμβαίνει να έχουν πει τέτοια πράγματα χωρίς να είναι στην εθνική, να χαλάνε και φιέστες. Πείτε μας λίγο για τη τελευταία μέρα γι' αυτό. Σου ανέφερα και στην αρχή ότι τα κορίτσια έχουν μεγάλο ταλέντο, έχουν πείσμα, έχουν θέληση, θέλουν να παίξουν πικ-πονγκ, αλλά κάποιοι δεν τους επέτρεψαν. Την Ευελίνα την έχει αφήσει 2 χρόνια έξω, στην καλύτερη της ηλικία, λόγω της προπόνησης. Λόγω ότι δεν την πιστεύανε, ότι πόναγε. Τη βάζανε και τράβαγε σπίν και παίζε μόνο συνέχεια με δόντια. Αυτά δεν γίνονται. Έπαιξε, είδατε, με λίγη προπόνηση, με 1 φορά τη βδομάδα, 2 που ερχόταν τον τελευταίο καιρό γιατί είχε τα προβλήματά της, τα συγκεκριμένα. Προσπάθησε και έπαιξε, επειδή εγώ τα κορίτσια και τα αγόρια τους ξέρω απ' έξω και αναγαδοτά τακτικά πώς θα παίξουν και τι πρέπει να παίξουν με τον καθένα. Έδωσα τις οδηγίες μου, τους βγήκε το παιχνίδι και κέρδισε την Γεράσιμά του πολύ εύκολα, μάλιστα, έτσι, και για μας έκπληξη. Θέλω να δώσω συγχαρητήρια και στην Έλσα και στην Ευελίνα για τον τελευταίο μας αγώνα, που θα είναι η αφετηρία για την καινούρια χρονιά. Πάμε λίγο έτσι να πούμε και κάποια άλλα πράγματα. Πιστεύετε ότι έχει πληρώσει ο Ολυμπιακός την επιτυχία του, δηλαδή αυτή η επιτυχία την οποία έχετε φέρει εσείς? Κακά τα ψέματα, φίλες και φίλοι, τα πράγματα είναι ξεκάθαρα. Δεν ήμουνα εγώ στο πάγκο.
Ακούστε, στο πάγκο δεν ήμουν εγώ του Ολυμπιακού, ήταν ο κύριος Γιώργος Χριστοφοράκης. Το παράπονο, και το λέω με πάσα σοβαρότητα και ειλικρίνεια, όλων των μέσα σε εισαγωγικά αντίπαλων προπονητών του, των συναδέλφων του, είναι ότι δεν μπορεί κανένας να μπει στο μυαλό του. Σε μια συζήτηση λοιπόν που είχα και με τη Μαρία τη Χριστοφοράκη και σε αυτή την αίθουσα, η οποία συμβουλεύεται πολλές φορές τη κρίση του μπαμπά της, ανεξαρτήτως τι θα κάνει η ίδια, το έχει πει προς τιμήν της. Αυτό το οποίο εμένα μου εκφραζόταν μόνιμα σαν παράπονο είναι ότι δεν μπορούν να μπουν οι άλλοι οι συνάδελφοι του κύριου Γιώργου του Χριστοφοράκη στο μυαλό του ποιους παίκτες θα κατεβάσει. Και λέω εγώ. Τη σειρά. Και λέω εγώ. Δηλαδή φτάσαμε σε σημείο σε αυτή τη χώρα να κάνουμε τα πάντα για να σταματήσουμε να χάσει ένα πρωτάθλημα ο κορυφαίος πολυαθλητικός σύλλογος στον κόσμο, ο Ολυμπιακός. Και το όφελος ποιο είναι? Να χάσουμε εμείς ένα πρωτάθλημα και να μην χαρείτε τη φιέστα, γιατί στο τελευταίο αγώνα η πραγματικότητα σας ξεπέρασε. Και το θέμα είναι ότι γίνονται διάφορα τεχνάσματα, μέσα εισαγωγικά, δεν προσβάλλουμε κανέναν, λέμε την πραγματικότητα. Αλλάξανε ξαφνικά από 2 ξένοι σε έναν ξένο. Ίσως του χρόνου να πείτε να σταματήσουμε και τους ξένους, να βγάλουμε και τον Σταματούρο, να βγάλουμε και τον Σγουρόπουλο, να σταματήσει να παίζει και ο Τάσος Ορεινιώτης, γιατί κάποιοι διαμαρτύρονται ότι δεν τους αρέσει, λέει, το στυλ του, επειδή γυρίζει πολύ το καρπό, γυρίζει πολύ τον αγκώνα και περνάει την μπάλα στο κοντινή μεριά του φιλέ με τα φόρχαν κτλ. Να σταματήσουμε λοιπόν όλη την ομάδα του Ολυμπιακού, μήπως πάρετε πρωτάθλημα. Τελικά ο στόχος ποιος είναι? Εγώ δηλαδή αυτό. Να παίξουμε. Ναι. Ποιος είναι ο στόχος? Δεν ξέρω, ρωτά τους ίδιους. Κάνε μια συνέντευξη. Συνέντευξη σε μένα δεν θα δώσουν. Έχετε τα δικά σας κανάλια, έτσι, τα οποία περνάνε τα ψέματα, τα όμορφα, έτσι, ότι έχετε και 5.000 τίτλους και 6.000. Εκεί ευχαρίστως. Στο δικό μας κανάλι θα μιλάνε μόνο άνθρωποι του Ολυμπιακού και βεβαίως σε κάποια ζωντανά τα οποία θα γίνουν, εκεί που θα υπάρχει και τηλέφωνο, θα μπορείτε να πάρετε να μιλάτε με τους αρμοδίους δημοσιογράφους κτλ. Πάμε λοιπόν τώρα να ρωτήσουμε και κάτι άλλο. Όταν τελειώσει η δικιά σας διαδρομή, τι θέλετε να λένε για τον Γιώργο τον Χριστοφοράκη, που αργείτε ακόμα να τελειώσετε, γιατί σας θέλουμε? Και να πω πριν πάμε, συγγνώμη τώρα, να πω πριν πάμε στη δικιά σας διαδρομή, να πω, γιατί έχω ξεχάσει να το αναφέρω, αλλά πρέπει να το πω και εγώ, όπως είπαμε για τον Τάσο Ορεινιώτη, όπως είπαμε για τον Γιάννη τον Βλωτεινό, να πούμε και για το οργανωτικό κομμάτι που σχετίζεται με τους παίκτες. Τα εύσημά μας και στον Νίκο το Συριγωνάκη, έτσι, που κάνει με τους ξένους και τα λοιπά, τους ξένους παίκτες και τα λοιπά, που έχει την επικοινωνία και τα λοιπά. Όταν τελειώσει όμως η δικιά σας διαδρομή, τι θέλετε να λένε για σας? Δεν με πειράζει το τι θα λένε. Η ουσία είναι ότι κάποιοι θα μας θυμούνται. Θα με θυμούνται δηλαδή. Ναι. Γιατί με βλέπουν κάθε μέρα στο γήπεδο, σε όλα τα γήπεδα. Είμαι Ολυμπιακός και δίνω τα πάντα για την ομάδα μου, για τον Ολυμπιακό. Και θέλω να είναι πάντα πρώτος. Και όσο είμαι εγώ θα είναι πρώτος. Να λένε τι να λένε. Ότι προσέφερα κι εγώ, όπως προσφέρουν και τόσοι προπονητές σε όλα τα αθλήματα, όπως το κολύμπι, όπως το πόλο, 63-0. Ναι. Κάτι 57-64 το κολύμπι. Είναι τεράστιες επιτυχίες του θρύλου. Πού να τις θυμόμαστε και τι να πρωτοθυμηθούν. Σε λίγα χρόνια δεν τα θυμούνται. Εδώ θέλω έτσι να ρωτήσω και το εξής. Φίλες και φίλοι, σε εθνική ομάδα, έχουμε την εθνική ομάδα. Τα πράγματα είναι απλά. Μου έχουν στείλει και μηνύματα, φίλες και φίλοι. Ένα λεπτάκι να σας πω τι γράφουν εδώ, για να πάθετε πλάκα. Σε περίπτωση, ακούστε φίλες, χωρίς Γουρόπουλο και Σταματούρο, πού θα ήταν η εθνική ανδρών? Τώρα αυτή είναι μια δύσκολη ερώτηση. Σαν να μην υπάρχει πινκ-πονγκ είναι μετά. Δεν βλέπω άλλη εξέλιξη. Οι μικροί έχουν μείνει πολύ πίσω. Θα μπορούσαν να είναι καλύτεροι. Έχουμε υλικό, μπορεί να δουλέψουμε, αλλά στο ξαναλέω, θέλει δουλειά, θέληση και πίστη στα παιδιά αυτά που παίζουν και να τους δώσεις αυτά που χρειάζονται, τα εφόδια, για να μπορέσουν να γίνουν πραγματικά καλύτεροι και να φτάσουν και να ξεπεράσουν και το Γιώργο και το Γιάννη. Μπορούν, έχουν τις δυνατότητες, όποιος δουλεύει θα ανταμυφθεί. Όποιος δεν δουλεύει, το ξέρουμε αυτό.
Δεν χρειάζεται ούτε να πολεμάς τον άλλον να τον εξοντώσεις για να ανέβει ο άλλος. Έτσι, είμαστε χρόνια στο πινκ-πονγκ, τουλάχιστον εγώ είμαι πάνω από 50 χρόνια στο χώρο και ξέρω τα πάντα. Βλέπω ποιοι είναι, ποιοι παίζουν. Έχουμε παίξει τόσα χρόνια από το 8 μέχρι τώρα. Έχουμε παίξει 500 φορές με όλους τους αθλητές. Μέτρα τις νίκες και τις επιδόσεις ορισμένων και θα καταλάβεις. Και ποιοι πηγαίναν έξω επειδή είναι αριστεροί, επειδή είναι φυσιοθεραπευτές, επειδή είναι το έτσι, επειδή είναι το άλλο, για να μην πάει ο Τάσος, για να μην πάει ο Βλοντινός, να μην πάνε αυτοί που πρέπει να πάνε. Επειδή έχουν τον μπάρμπα στην κορώνη. Αυτό που είπαμε. Πάλι το ξαναλέω. Δεν υπάρχει αξιοκρατία από την αρχή. Η εθνική ομάδα αυτό. Τηρούνται αυτά τα 4. Πας. Δεν τηρούνται, δεν πας. Απλά πράγματα είναι. Γιατί τα κάνουμε δύσκολα. Δηλαδή τι είμαι εγώ προπονητής που θα αφήσω ή θα πω κάτσε Γιάννη έξω, Γιώργο μην παίξεις για να παίξει ο Τάσος. Άμα δεν είναι σε καλύτερη κατάσταση. Όχι. Στιγμή προσφέρεις. Τι κάνεις, επιδόσεις, προπονείσαι πρωί απόγευμα. Πας, αξίζεις, θα πας. Δεν θα πάει ο θείος μου, ή ο ξάδελφός μου ή ο αδελφός μου τα τελευταίες δηλώσεις. Θέλω φίλες και φίλοι, έτσι, συγγνώμη, έχουμε και τις σάντες πίσω. Βλέπετε, είναι αυθόρμητη η συζήτηση. Φίλες και φίλοι, θέλω έτσι να πω 2 πράγματα. Άρα, βλέπετε ότι η λέξη η οποία είναι κοινή είναι η λέξη αξιοκρατία και εδώ υπάρχουν και εύλογα ερωτήματα. Γιατί εγώ θυμάμαι για τον Αναστάσιο Τωρικιώτη που είναι ένας κορυφαίος παίκτης, θρύλος του αθλήματος, ότι ενώ πολλές φορές ήταν στο top 3, 4, 5 της κατάταξης, στην Ελλάδα διαλέγανε παίχτες οι οποίοι δεν ήταν στο top, ήταν χαμηλότερου επίπεδου δυναμικότητας. Και όταν εγώ ρώτησα έτσι, και γιατί σας είπα, θα τα ακούτε και θα τα ξανακούτε κάθε μέρα αυτά που θα ακούσουν εδώ. Όταν ρώτησα λοιπόν τον τότε πρόεδρο και του λέω, πρόεδρε μου, με όλο το σεβασμό, ο οποίος πρόεδρος, ο προηγούμενος, εξαιρετικός σαν άνθρωπος, δεν το συζητάμε, αλλά άποψή μου προσωπική, δεν είχε τις γνώσεις, δεν είχε το know-how, βρέθηκε σε μια λάθος στιγμή, δεν γνωρίζω, όμως σαν παίχτης, δεν το συζητάμε, απόλυτος μεγάλος παίκτης κι αυτός, έχει αφήσει κι αυτός το αποτύπωμά του. Σαν πρόεδρος όμως, συγγνώμη, δεν έκανε. Βεβαίως εγώ όταν είπα την άποψή μου στοχοποιήθηκα, γιατί παιδιά δεν είμαστε όλοι για όλες τις δουλειές. Με την ίδια λογική και εγώ τώρα που έχω το κανάλι να πάω να παίξω στη θέση του Γιάννη του Σγουρόπουλου. Πρέπει να είστε λίγο ρεαλιστές. Δεν σημαίνει ότι κάποιος άνθρωπος, αν δεν είναι καλός σε μία θέση, ότι είναι υποτιμητικό. Μπορεί να είναι καλός σε κάποια άλλη θέση. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι είναι κυνηγοί ταλέντων, οι οποίοι δεν έχουν κανένα επικοινωνιακό χάρισμα. Όμως ξέρουν ποιος θα είναι ο επόμενος Ρονάλντο και ο επόμενος Μέση. Ο καθένας πρέπει να είναι στο τομέα του. Αυτό λοιπόν το οποίο είχα πει εγώ στον πρόεδρο τότε, σε μια συνέντευξη, και το είχαμε πει μάλιστα, είναι ότι γιατί δεν κάνουμε ένα top 8, να παίξουν όλοι με όλους, και από το αποτέλεσμα, και μάλιστα να είναι στα 7, όχι στα 3, ώστε να μην υπάρχει και θέμα τύχης, στα 7, best of 7, μάλιστα θα έμπαινε χορηγός και το κανάλι, κύριε Γιώργο, απόλυτη αξιοκρατία, να καθόντουσαν μάλιστα οι ομοσπονδιακοί προπονητές δεξιά-αριστερά, σεβόμενοι τη διαδικασία, και ο πρόεδρος και ο γενικός γραμματέας της ΕΦΟΕΠΑ, να στείναμε δηλαδή ένα σκηνικό σαν την Κίνα και να λέγαμε, ελάτε εδώ κύριε Ρινιώτη, κερδίσατε τους άλλους, τι θέση βγήκατε, τρίτος, μάλιστα. Άρα μετά το Γιάννη το Σγουρόπουλο και το Γιώργο το Σταματούρο, η επόμενη θέση θα πηγαίνει σε εσάς. Όταν γύρισα λοιπόν και του είχα πει τότε ότι να βάλουμε και 2 wild card, στο ένα θα έπαιζε ο ίδιος ο πρόεδρος και στο άλλο ο Γιάννης ο Βλωτινός, με την προϋπόθεση ότι θα γινόταν εβδομαδιαίο αυτό το τουρνουά, λόγω ηλικίας να έχουν χρόνο, δίστασε και μάλιστα μου έκανε εντύπωση ότι στην ουσία αυτό το οποίο πέρασε προς εμένα είναι ότι υπήρχαν πολλές πιθανότητες ο Γιάννης ο Βλωτινός,
αλλά και ο ίδιος ο κύριος Κώστας ο Παπαγεωργίου να κερδίσει παίχτες οι οποίοι βρισκόντουσαν στο κλιμάκιο. Και το εύλογο ερώτημα είναι το εξής. Πού πάμε, φίλες και φίλοι, όταν αυτή τη στιγμή ο Γιάννης ο Πλωτεινός, ο οποίος θα έπρεπε να χάνει από όλους τους παίχτες, κερδίζει παίχτες που είναι στο κλιμάκιο, που είναι άνω των 50 ετών, παιχταράς βέβαια, με 14 πανελλήνια πρωταθλήματα, και δεν υπάρχει αξιοκρατία αυτή να πούμε να στείλουμε αυτούς που φάνε top 8 σε διοργανώσεις και στέλνουμε αυτό που είπατε πριν, όποιος είναι γνωστός του γνωστού του γνωστού. Δεν περιμένουμε εξέλιξη. Εσείς τι πιστεύετε με το top 8 και με όλα αυτά, με τη διαδικασία αυτή? Εντάξει, το top 8 δεν είναι λύση. Έχουμε τόσους αγώνες μπροστά και τα αποτελέσματα φαίνονται από αγώνα σε αγώνα. Τώρα, αν γινόταν top 8, αυτό που λένε να παίξουν και άλλοι αθλητές, αυτό είναι καλό για τους αθλητές και οι αγώνες λογικά σε κάνουν καλύτερο. Ό,τι αγώνες περισσότεροι γίνονται, τόσο καλύτερος θα γίνει και ο αθλητής. Πιο πολλές εμπειρίες, πιο πολλούς αγώνες, πιο πολλή αξία. Δεν κατάλαβα τώρα τι εννοείς και τι θέλεις να πεις γι' αυτό. Εξυπακούεται ότι οι αγώνες κάνουν και τους παίχτες. Όσοι περισσότεροι αγώνες έχουν τα παιδιά, πρέπει να προσεχτούν. Θέλω να επιστήσω την προσοχή και πιστεύω να ακουστώ, να προσεχθούν τα τελευταία παιδάκια που πήγαν έξω. Όσο πιο γρήγορα ενταχθούν προς την Αθήνα, να κάνουν περισσότερο προπόνηση με αυτούς που πρέπει για να πάμε ψηλά και να έχουμε κάποιο μέλλον, γιατί έχουμε δυνατότητες. Βλέπεις παντού στις μικρότερες κατηγορίες έχουμε επιτυχίες. Μόλις περάσουμε τις μικρότερες, τι γίνεται? Γιατί γίνεται συνέχεια το ίδιο και το ίδιο και το ίδιο? Και σταματάμε εκεί. Ναι. Να επανέλθω λίγο σε αυτό που είπα πριν. Τι εννοούσα, έτσι και για τους φίλους. Ότι σε ένα top 8, όπου θα βλέπαμε τελικά ποιος είναι το 1, 2, 3 και σε σχέση με τη συνολική χρονιά, ποιο είναι το πραγματικό 1, 2, 3, όχι το πλασματικό, αυτόματα, αυτό θα μπορούσε να αποτελέσει και κίνητρο ποιοι θα πάνε στο εξωτερικό, σε αγώνες. Δηλαδή, θεωρώ εγώ προσωπική μου άποψη. Όσο υπάρχει αξιοκρατία και 1, 2, 3 βάζουμε στόχους. Τι στόχους? Στόχους είναι το ένα το πρωτάθλημα, το δεύτερο είναι το πανελλήνιο, το τρίτο είναι οι συμμετοχές σου στην εθνική ομάδα, η παρουσία σου, το τέταρτο αυτό. Απλά πράγματα. Βάζουμε όρους και τους τηρούμε. Δεν τους περνάμε. Άρα, όταν πριν μερικά χρόνια, αντί να επιλεγεί ο Αναστάσιος Ζηνιώτης που ήταν νούμερο 3 και νούμερο 4, επιλέχθηκαν. Πολλά χρόνια, πολλά εγκλήματα. Μην το ψάχνεις. Όσο πας πιο παλιά, πάντα υπήρχαν και θα υπάρχουν. Σου ξεκίνησα εγώ από το 82, από το 79 το δικό μου σου λέω. Πάντα υπήρχαν και πάντα θα υπάρχουν. Γιατί δεν θέλουμε την ανάπτυξη. Γι' αυτό είμαστε και εκεί που είμαστε. Ναι. Γι' αυτό δεν υπάρχουν χορηγοί, γι' αυτό δεν υπάρχει κόσμος. Τι άλλο να σου πω. Κάποιοι το θέλανε κλειστό για να κάνουν τις δουλίτσες τους. Απλά είναι τα πράγματα. Και γι' αυτό που λέτε φίλες και φίλοι, για αυτή την αλήθεια που είπε ο κύριος Γιώργος, γι' αυτό το κανάλι μας έφυγε από την Ομοσπονδία κατά επιλογή. Βεβαίως υπάρχει ένα χορηγικό πακέτο που είναι υποχρεωμένη η Ομοσπονδία να φοράει το λογότυπο του καναλιού μας μέχρι τέλος της χρονιάς, αλλά για αυτούς τους λόγους ακριβώς που είπε ο κύριος Γιώργος ο Χριστοφοράκης, που είναι αλήθειες, γι' αυτό και δεν σκοπεύουμε στην υπάρχουσα μορφή, εκτός και αν υπάρξει ριζική αλλαγή και απόλυτη αξιοκρατία, να επιστρέψουμε. Και επειδή κάποιοι έτσι θα έχουν βρει ένα παραμυθάκι να λένε ότι μπαίνουμε στα εσωτερικά, αυτή την καραμέλα να τη ξεχάσουν. Την ίδια καραμέλα είχαν βρει και κάποιοι άλλοι σε κάποια άλλη ομοσπονδία και ο Άριος Πάγος δικαίωσε τον Νίκο το Κλαμανάκη. Δεν υπάρχει μπαίνουμε στα εσωτερικά, είμαστε άνθρωποι οι οποίοι έχουμε άποψη, σεβόμεθα όλο τον κόσμο. Όμως δεν μπορεί όταν βλέπουμε ότι ένα τρένο φεύγει από τις ράγες, να αφήνουμε αυτό το τρένο να φύγει από τις ράγες για να βολεύονται κάποιοι έτσι γνωστοί άγνωστοι που ξέρετε ποιοι είστε και ξέρουμε ποιοι είστε. Λοιπόν, θέλω να πω τώρα το εξής, έτσι κλείνουμε σιγά σιγά. Θα θέλατε τη Μαρία Χριστοφοράκη πίσω στη χώρα μας?
Σαν προπονητής όχι, αλλά σαν κόρη ναι. Την αγαπάμε τη Μαρία Χριστοφοράκη και είναι ιδιαίτερη χαρά και τιμή. Την αγαπάει και πολύ όλο το κοινό του καναλιού. Ποιο πιστεύετε είναι το μεγαλύτερο ψέμα στην ελληνική επιτραπέζια αντισφαίριση που έχει πει ποτέ πρόεδρος ή κάποιος παράγοντας? Ψέμα. Τώρα με βάζει να πω λόγια που δεν θέλω, γιατί έχουν περάσει πρόεδροι και πρόεδροι, έχουν υποθεί πολλά, αλλά σου λέω το τελευταίο που με έχει πειράξει είναι του φίλου μας, του καλού και του μεγάλου αθλητή μας, που είπε το τουρνουά, το οποίο ο ίδιος είχε δηλώσει, το είχε βγάλει άχρηστο για τους δικούς μας αθλητές. Αυτό μου έχει μείνει και με έχει πειράξει. Ναι. Ήτανε ψέμα και αποδείχτηκε ότι ήταν ψέμα. Ναι. Ήτανε ο πρώτος που είχε δηλώσει για να πάει εκεί. Δεν μπορεί να ήτανε μη κοντέτερ και κοντέτερ. Εντάξει, όταν ο ίδιος πας, δεν μπορεί για τους άλλους να είναι ό,τι να είναι. Ναι. Ευχαριστώ. Αλήθειες που λέτε, φίλες και φίλοι, αυτές είναι αλήθειες και εδώ πέρα να συμφωνήσω με τον κύριο Γιώργο απόλυτα, καθώς έτσι και ο συγκεκριμένος όταν κάναμε και κάποια ντοκιμαντέρ και κάποια αφιερώματα γέλαγε και νόμιζε ότι τα κάναμε ειρωνικά. Δεν πειράζει, τώρα έφτασε βέβαια σε σημείο να δέχεται με τα χαράς αυτά που κάναμε εμείς πριν 2 χρόνια. Μακάρι όμως για το καλό του αθλήματος να κάνει το σωστό και να κυνηγήσει τον όνειρό του. Εντάξει, γιατί το άθλημα θα αναπτυχθεί. Εμείς δεν του κρατάμε κακία, αλλά όμως δεν μπορεί να ξεχνάμε ότι πριν 1 και 2 χρόνια που φτιάχναμε κάποια έτσι ντοκιμαντέρ για να τιμήσουμε την υπέροχη πορεία του, ποτέ δεν λάβαμε ούτε ένα ευχαριστώ, ούτε μία υποστήριξη σε οποιαδήποτε δράση. Έφτασε όμως ο καιρός, πλησιάζει ο χρόνος και η αλήθεια, ξέρετε, δεν κρύβεται και ξαφνικά ο συγκεκριμένος άρχισε να χρησιμοποιεί τα δικά μας τα βίντεο για δικούς του σκοπούς και καλά κάνει ο άνθρωπος. Σαν αθλητής όλοι τον αγαπάμε, αλλά αυτά, ξέρετε, γράφονται και θα μείνουν στην ιστορία. Πάμε λοιπόν να πούμε, κλείνουμε τώρα, τι πιστεύετε ότι έγινε τελικά και τι γίνεται όταν βλέπουμε και πόσο στην ουσία πονάτε μέσα εισαγωγικά όταν βλέπετε πρώην ερυθρόλευκους αθλητές να πρωταγωνιστούν αλλού και όχι μόνο να πρωταγωνιστούν σεβόμενοι το γεγονός ότι παίξανε στον κορυφαίο πολυαθλητικό σύλλογο στον κόσμο που είναι ο Ολυμπιακός και διακριθήκανε και πληρωθήκανε, γιατί δεν παίζει κανένα τσάμπα, έτσι δεν είναι? Λοιπόν, όλοι οι αθλητές σίγουρα έχουν και κάποιες απολαβές και εμείς ο Ολυμπιακός είναι ο κορυφαίος πολυαθλητικός σύλλογος στον κόσμο και δεν έχει αδικήσει κανέναν αθλητή. Πώς νιώθετε όμως εσείς μέσα σας σαν άνθρωπος όταν έχετε ανοίξει πολλές φορές, το ξέρουν όλοι, και το ίδιο σας στο σπίτι, την ίδια σας την καρδιά, έχετε κάνει δρομολόγια ο ίδιος να παίρνετε αθλητές, να τους φέρνετε χαράματα, να προπονούνται και ξαφνικά για ψήλου πήδημα, δηλαδή για λόγους άνευ ουσίας, να βλέπετε αυτόν τον αθλητή ή την αθλήτρια να μεταμορφώνεται ή όχι και μόνο αθλητή, ακόμα και παράγοντα ο οποίος μπορεί να έχει βοηθηθεί πριν γίνει παράγοντας, δηλαδή να ήταν αθλητής, και να μεταμορφώνεται σε εχθρό στην ουσία στοχευμένα του κορυφαίου πολυαθλητικού συλλόγου στον κόσμο, στον Ολυμπιακό, σαν να υπάρχει κάποιο συμβόλαιο, θα λέγαμε, το οποίο πρέπει να εκπληρώσει σε κάποιους σον και καλά, οι οποίοι κάποιοι έρχονται, εδώ είναι αυτό που σας είπα, από το κατεστημένο το παλιό του ερασιτεχνικού αθλητισμού. Δεν θα πω ονόματα, ξέρετε όμως. Λοιπόν, αλλά πώς νιώθετε εσείς? Κοίτα, εγώ όπως σου είπα και στην αρχή, εγώ με όλα τα παιδιά είμαι πάνω απ' όλα κοντά τους και σε όλα τους τα προβλήματα και μέσα στο πικ-πονγκ και εκτός πικ-πονγκ. Δεν κρατάω κακία σε κανένα παιδί, είτε είναι αντίπαλός μου, είτε δεν είναι, είτε έχει φύγει για τους δικούς του λόγους, για τους χύψη λόγους.
και απέναντί να είμαι, δεν κρατάω κακία, τους αγαπάω και το ξέρουν ότι τις αγαπάω όλες και όλους, όπου και αν βρίσκονται. Και θα τους αγαπάω. Δεν ξεχνάω. Κάποιοι μπορεί να ξεχνάνε, εντάξει. Άλλο αυτό. Εγώ δεν ξεχνάω. Αυτό έχω να δηλώσω. Και έτσι πριν κλείσουμε, θέλω να μιλήσουμε τώρα για το εξής πράγμα. Την πορεία μας, είπατε πριν κάποια πράγματα για την πορεία μας που ήταν στο παγκόσμιο, που σίγουρα θα μπορούσαμε, αν ήταν εκεί και η παρουσία του κύριου Χρήστου Λάμη, όπως όλοι γνωρίζετε φίλες και φίλοι, ο κύριος Λάμης δεν ήταν εκεί, δυστυχώς, τεράστια απώλεια. Εμείς δεν είμαστε ούτε δικαστές, ούτε εισαγγελείς, αλλά ο άνθρωπος ξεκίνησε με όλη την καλή πρόθεση να ταξιδέψει, δυστυχώς δεν βρέθηκε εκεί. Το γιατί έγινε αυτό δεν μας αφορά εμάς, όμως σίγουρα αυτό το οποίο έγινε ήταν μια μεγάλη ζημιά στην αντρική ομάδα, την οποία σίγουρα σαν επικεφαλής ομοσπονδιακός προπονητής στους άντρες, βάσει της ίδιας ανάρτησης της Ομοσπονδίας, όσο και αν, επαναλαμβάνω, ο εκπρόσωπος τύπου της Ομοσπονδίας, όταν είχα επικοινωνήσει μαζί του, είχε πει ότι ναι μεν, αλλά δεν λέμε το όνομά του, υπάρχουν στοιχεία όμως, μπορεί να γίνει και μια άρση τηλεφωνικού απορρίτου επικοινωνίας δικιάς μου με δικιά του, που έλεγε ναι μεν αλλά, έγινε μια ανάρτηση η οποία τον βάζει και καλά σαν επικεφαλής στους άντρες, αλλά στην ουσία δεν θα είναι επικεφαλής στους άντρες, αλλά θα είναι περίεργα πράγματα. Εμείς δεν κατηγορούμε κανέναν προς Θεού, αλλά εμείς δεν μπορούμε να κρύψουμε την ανάρτηση. Διαβάστε την ανάρτηση. Η ανάρτηση δεν λέει ξεκάθαρα ποιος κάνει τι. Είναι μια ανάρτηση ψιλομπουρβουκλωμένη, με όλο το σεβασμό και την αγάπη, όμως εμείς δεχόμεθα την ανάρτηση. Η ανάρτηση λοιπόν αυτή ήταν στο bottom line ότι ο κύριος Χρήστος αναλαμβάνει επικεφαλής ομοσπονδιακός προπονητής στους άντρες, ο κύριος Λάμης. Πολύ σεμνός και ταπεινός άνθρωπος, τον ξέρετε όλοι, και έχει αφήσει το αποτύπωμά του χρόνια. Και ξαφνικά ο άνθρωπος πηγαίνει, δεν βρίσκεται στο παγκόσμιο για τους χύψη λόγους, ενώ ήταν στο αεροδρόμιο. Αυτό εμένα δεν με αφορά, ας ασχοληθούν άλλοι. Όμως το ερώτημα είναι το εξής. Πιστεύετε ότι αν ήταν εκεί ο κύριος Λάμης, ο οποίος είναι ένας κορυφαίος προπονητής, δεν είναι τυχαίος ο κύριος Λάμης, ένας κορυφαίος ομοσπονδιακός προπονητής που είναι στους άντρες, έχει πάρει την ομάδα και του κοουτσάρει με στόχο αυτό. Αν ήταν εκεί, θα είχαμε καλύτερο αποτέλεσμα? Αυτό δεν μπορώ να κάνω τον προφήτη και να ξέρω τι θα κάνει και ποιος θα ήταν στους άντρες και ποιος θα ήταν στις γυναίκες. Από ό,τι έμαθα μετά και από τους αθλητές και από όλους, στον πάγκο των αντρών θα καθόταν ο προηγούμενος προπονητής. Έτσι είχαν βγει και τα διαπιστευτήρια από την Ελλάδα. Και το πρώτο που πήρε ήταν προπονητής, άσχετα που δεν πήγε ο κύριος Λάμης εκεί. Coach των αντρών έγραφε ο Βατσακλής. Τώρα πώς έγινε αυτό και τι έγινε και όλα τα άλλα που γίνανε δεν ξέρω. Όσο για το αποτέλεσμα, μπορεί να ήταν θετικό για δύο, μπορεί να ήταν αρνητικό για έναν. Τώρα τι να σου πω, έτσι όπως έχουν καταντήσει, όταν ο ένας ο παίχτης ζητάει ντε και καλά να πάει ο προπονητής ο συγκεκριμένος, οι άλλοι δύο δεν ρωτούνται, δεν παίζουν ρόλο ή δεν έχουν θέση, γιατί έτσι πρέπει. Δεν πρέπει οι παίχτες να κρίνουν ποιος θα πάει και τι θα κάνει, ποιον προπονητή θα βάλει η Ομοσπονδία, ποιος θα συνοδέψει, ποιος θα κάτσει εκεί, ποιος θα κάτσει αλλού. Αυτά πρέπει να είναι καθαρά, στο είπα και από την αρχή. Είσαι εσύ εκεί, έχεις 5 αθλητές, αναλαμβάνεις αυτούς, είσαι 5, αναλαμβάνεις αυτούς, τι έχεις κάνει, τι έχεις δείξει, την πορεία σου. Είσαι 16 χρόνια. Πόσοι αθλητές βγήκανε, ρε φίλε? 16 χρόνια, 17, 18. Όταν τελειώσω εγώ από τον Ολυμπιακό που είμαι σχεδόν τα ίδια, έτσι και παραπάνω, είμαι στα 18 κι εγώ, έτσι θα μου πει πόσα τίτλους μας έφερες, γιατί για τίτλους με πήρανε, έφερα παίχτες, έβγαλα παίχτες, πήραμε τίτλους, πήραμε και στις μικρές κατηγορίες, παμπέδων, παγκορασίδων, εφήβων, τα πάντα. Ο Ολυμπιακός είχε να πάρει από το 82, το τελευταίο μου πρωτάθλημα ήταν τότε που έπαιζα εγώ. Ναι. Και ξαναπήρε μόλις επέστρεψα. Ναι. Και στους έφηβους και στις νεάνιδες και στις κορασίδες, πάρα πολλά πανελλήνια.
Αυτό θα μου πει ο Ολυμπιακός και του χρόνου, και τώρα που θα φτιάξουμε την καινούργια περίοδο θα μου πει τι έχουμε, θα του πω σίγουροι οι άντρες παίζονται στις γυναίκες, τι μπορούμε να κάνουμε, τι μπορούμε να δείξουμε. Έτσι είναι τα πράγματα. Τα αποτελέσματα δείχνουν. 18 χρόνια. Τι ξέρουμε? 4 παίκτες. 4 παίκτες ξέραμε, 4 παίκτες ξέρουμε. Δεν πρόκειται να μάθουμε άλλους. Δυστυχώς. Αυτές είναι αλήθειες, φίλες και φίλοι, και συμφωνώ απόλυτα με τον κύριο Γιώργο Χριστοφοράκη. Και το ερώτημα έτσι το εύλογο είναι, έτσι, γιατί να το πάμε λίγο και στην οικογένεια που έτσι έχουν αρχίσει μερικοί φίλοι, μερικά trolls και γράφουν οικογένεια, ότι είστε οικογένεια και οικογένεια. Ακούστε, φίλες και φίλοι, εμείς στον Ολυμπιακό είμαστε όντως οικογένεια. Όλοι οι άνθρωποι οι οποίοι εμπλεκόμεθα, ο κάθε ένας στο πόστο του, με τη διαφορά ότι ο κάθε ένας έχει το δικό του τομέα και όλοι μαζί πάμε για το κοινό καλό της ομάδας. Ο στόχος ο δικός μας δεν είναι να κερδίσουμε εσάς, είναι να βελτιωθούμε ακόμα περισσότερο σαν τμήμα επιτραπέζιας αντισφαίρεσης και βάζουμε το πύχη πάντα πολύ ψηλά. Για μας δεν υπάρχει λογική του δεν με νοιάζει το παιχνίδι, μπαίνω στο χαλαρό για να χάσω. Εσείς λοιπόν, όταν δεν σας βολεύει και δεν σας βγαίνει ο αγώνας, ξαφνικά αρχίζετε τα περίεργα σενάρια ότι ήταν ανεφουσίας, δεν κατέβηκε ο πρωτοκλασσάτος παίχτης μας. Δεν θα πούμε όνομα, πώς να κατέβει? Αφού πήρε αρνητικό ρεκόρ στις νίκες, έχασε από όλους. Βέβαια, τώρα κάποιοι θα πούνε ότι είμαστε τοξικοί. Δεν είμαστε τοξικοί, φίλες και φίλοι, είμαστε αληθινοί. Αν εγώ παίξω αυτή τη στιγμή στον Ολυμπιακό, υπάρχει περίπτωση να βγάλω νίκη? Όχι. Τι πάει να πει είμαι κορυφαίος? Κορυφαίος αποδεικνύεται βάσει ποσοστών επιτυχίας, τα οποία, να είμαστε καλά, ο Νίκος ο Συριγωνάκης έχει ποσοστά επιτυχίας για ποσοστά επιτυχίας και αποτυχίας σε όλους τους παίχτες και κρατάει ένα πραγματικά και το αξίζουν συγχαρητήρια. Ασύλληπτο αρχείο και το αξίζουν συγχαρητήρια και για όλη την οργανωτική δομή. Και αυτός βάζει το κερασάκι στη τούρτα. Είμαστε λοιπόν πολλοί που ο καθένας κάνει τη δικιά του δουλειά. Όμως το να λες εσύ ότι δεν ήθελε να χαλάσει τις ισορροπίες, ότι ήταν ανεφουσίας αγώνας, όταν χάνει συγκεκριμένος παίκτης από τους δικούς μας παίκτες μόνιμα, συγκεκριμένοι παίκτες, και δεν έχουν δει άσπρη μέρα, πρέπει να είστε και λίγο ρεαλιστές. Πείτε την αλήθεια ότι δεν κατέβηκε γιατί τα ποσοστά επιτυχίας ήταν εις βάρος του. Δεν πήγαινε καλά. Και δεν είναι κακό να μην πας καλά. Κακό όμως είναι να λες ψέματα. Κακό είναι να προσπαθείς να παραπλανήσεις τον κόσμο, φτιάχνοντας διακυβεύματα, φωνάζοντας κανάλια να δώσεις συνεντεύξεις, να πεις για το μεγάλο όνειρο, το οποίο όταν το έκανε το δικό μας κανάλι εσύ το χλέβαζες και έλεγες ότι το κάναμε ειρωνικά. Τώρα ξαφνικά εμφανίζεσαι ότι θες να κυνηγήσεις κι άλλα όνειρα, μόνο που εσύ πριν μερικά χρόνια έλεγες ότι θα δώσεις χώρο στη νέα γενιά. Εγώ δεν βλέπω χώρο στη νέα γενιά. Εγώ βλέπω αυτή τη στιγμή ότι υπάρχουν παίχτες οι οποίοι, αν δεν τους προσέξουμε, όπως το παιδί που πήραμε εμείς πρόσφατα, ο Μάριος ο Φεβοσίου, που είναι ένας κορυφαίος παίχτης, αν δεν προσεχτούν οι παίκτες από ανθρώπους οι οποίοι έχουν το παιδαγωγικό ένστικτο και την ικανότητα μέσα τους, όπως ο Γιώργος ο Χριστοφοράκης, θα σταματήσουν αργά ή γρήγορα το πινκ-πονγκ. Άρα μήπως το πρώτο πράγμα το οποίο θα πρέπει να δούμε είναι αυτό που είπατε στην αρχή, και το παιδαγωγικό, ότι ο προπονητής πρέπει να είναι παιδαγωγός. Είπαμε, στις μικρές ηλικίες παίζει σπουδαίο ρόλο. Ανέφερες ένα όνομα, τον Πιτσιρικά, εγώ τον είχα δει πέρσι, είμαστε και με τους γονείς του κοντά. Εντάξει, μου αρέσει σαν παίχτης, του κάναμε την πρόταση μαζί, τη δέχτηκε και θα προσπαθήσουμε να τον βοηθήσουμε όπως βοηθάμε όλα τα παιδιά. Ναι. Τώρα για τους υπόλοιπους εξυπακούεται ότι ο προπονητής πρέπει να είναι και παιδαγωγός. Να πω κάτι σημαντικό, μια σημαντική πάσα πριν κλείσουμε, γιατί ξέρετε καμιά φορά πριν κλείσεις σου έρχονται και οι όμορφες ιδέες. Εγώ το πρωτάκουστο, φίλες και φίλοι, είναι ότι που ακούστηκε κάποια στιγμή, ακούω, λέει, μπήκανε κάποιοι ψυχολόγοι με κριτήριο να δούνε, λέει, τους παίχτες του Ολυμπιακού. Αυτά τα πράγματα είναι σοβαρά.
Δεν είναι καταγγελίες. Μην τα βλέπετε έτσι. Είναι πραγματικότητα όμως. Μπήκανε ψυχολόγοι. Δεν ξέρω ποιος έδωσε την εντολή και ποιος είχε την ιδέα να βγάλει τρελούς μέχρι και τους παίχτες μας. Εγώ λέω μήπως τελικά, δεν ξέρω ρε παιδί μου, να ρίξετε και καμιά βόμβα να μας εξαφανίσετε όλους γιατί και πάλι και να φύγουμε εμείς θα έρθουν άλλοι χίλιοι πιο δυναμικοί ακόμα από εμάς, πάλι θα σας κερδίζουνε. Αλλά δηλαδή είχατε βαλθεί να βγάλετε τρελούς, βάλετε ψυχολόγους, δεν ξέρω με ποιο κριτήριο. Και μάλιστα κάποιο υψηλόβαθμο στέλεχος της Ομοσπονδίας, σε κάποιες συζητήσεις και μαζί μου, έλεγε ότι εγώ δεν θα δεχτώ από κανέναν να μου βάζει όρους. Βέβαια, στο παγκόσμιο δέχτηκε και όρους να του βάζουν και να του λένε ποιος θα πάει και τι θα κάνει. Δεν πειράζει. Και αν έχει κάποιο θέμα, αν θεωρεί ότι συκοφαντείται, να πάμε και στα δικαστήρια με τα χαράς, να κάνουμε μια άρση τηλεφωνικού απορρίτου των επικοινωνιών των δικών μου μαζί του για να δούμε ποιος είναι τι. Αν και όταν άκουσε για άρση τηλεφωνικού απορρίτου έλεγε «Μην τα λες αυτά τα πράγματα, δεν είναι σοβαρά, γιατί δεν έχουμε να κρύψουμε κάτι». Εγώ, δόξα τω Θεώ, ξέρετε όλοι ποιος είμαι, ξέρετε όλοι τι πρεσβεύω, στον Ολυμπιακό είμαι, λοιπόν, αλλά δεν ξέρω ποιο είναι το πρόβλημα, αν χρειαστεί. Λοιπόν, το πρόβλημα για μένα δεν είναι, αλλά τον ακούω εγώ από υψηλόβαθμο στέλεχος ότι μπήκε ψυχολόγος να ερευνήσει αν οι παίκτες του Ολυμπιακού, γιατί οι παίκτες οι άλλοι ήταν κορυφαίοι άνθρωποι, οι οποίοι πηδάνε τα παραβάνω όταν χάνουν, κάνουν ασεμνείς κινήσεις προς το σοπαβούς του Ολυμπιακού, όταν χάνουν μπαίνουν μέσα στα αποβιτήρια σπάζοντας πόρτες, χτυπώντας τις πόρτες με κλωτσιές και με μπουνιές, παρουσία υψηλόβαθμων στελεχών τα οποία κάνουν ότι δεν βλέπουν και δεν ακούν κάτι, αλλά αυτοί οι άνθρωποι είχαν βαλθεί να βγάλουν να πούνε ότι έχουν προβλήματα ψυχολογικά, παίκτες του Ολυμπιακού. Έχετε γνώση για αυτό το συμβάν? Δεν θέλω να μας πείτε ονόματα ούτε, αλλά έχετε γνώση για αυτό το πράγμα το οποίο είναι πρωτάκουστο? Εντάξει, το είδα και με τα μάτια μου. Είχε τύχει εκείνη την πρώτη μέρα να δω τη συγκεκριμένη ψυχολόγο. Τώρα τι είπε και τι δεν είπε και τι είπανε στα παιδιά δεν τα ξέρω. Αλλά του έχουν ψυχολόγο η Ομοσπονδία και καλό είναι για να βλέπει τους αθλητές. Τώρα για ποιο λόγο και αυτό που λες για ποιους θέλανε να βγάλουν τρελούς ή ποιους δεν θέλανε και για ποιο λόγο το κάνανε τη συγκεκριμένη στιγμή, έτσι της έναρξης που φαίνεται της περίοδου ήτανε, δεν ξέρω τι λόγος υπήρχε. Μπορούσε να πάει σταδιακά, τώρα ποιον θέλανε και τι θέλανε να κάνουν δεν το ξέρω. Πιστεύω να έχουν βοηθήσει τα παιδιά, αν και δεν έχω δει άλλη συνάντηση και δεν ξέρω τίποτα για άλλες συναντήσεις με τον ψυχολόγο. Σταμάτησαν εκεί τις 2 πρώτες μέρες 3, από ό,τι γνωρίζω από τους δικούς μου αθλητές τουλάχιστον. Δεν έχει ξαναγίνει κάτι τέτοιο. Τώρα αν γίναν όλα αυτά που λες και θέλουν να βγάλουν τρελούς τους δικούς μας, δεν το γνωρίζω. Ναι. Τώρα για ποιο σκοπό και τι, αυτοί το ξέρουν που το κάνανε. Ναι. Εμείς, φίλες και φίλοι, βλέπετε εδώ ακούτε αλήθειες, ο καθένας έχει την άποψή του. Από εκεί και πέρα όμως, εγώ προσωπικά γνωρίζω ότι υπήρχε μια στόχευση αθλητών. Από εκεί και πέρα μπορεί να ενδιαφερόντουσαν και για την υγεία τους. Εμείς δεν υιοθετούμε σαν κανάλι όλα αυτά που ακούγονται, αλλά όμως είναι γεγονός ότι υπήρξε ψυχολόγος ο οποίος μίλαγε με συγκεκριμένους παίκτες του Ολυμπιακού. Και έτσι, επειδή ξέρετε τη συνέντευξη θα τη δείτε όλοι, κάποιοι από αυτούς τους παίκτες με τους οποίους μιλάγατε έχουν προβεί και σε καταγγελίες στο παρελθόν. Άρα έτσι για να προσέχετε έτσι, τι θα λέτε και αν ισχύουν αυτά που λέμε εμείς, γιατί εμείς δεν λέμε ψέματα, εγώ δεν λέω ψέματα, ούτε ο κύριος Γιώργος, και αυτά είναι προσωπικές μου απόψεις, δεν σημαίνει ούτε κατηγορίες είναι, αλλά όμως υπάρχουν καταγγελίες αθλητών, επώνυμα, άρα λέω εγώ εντελώς τυχαία, αν πήγε και κάποιος ψυχολόγος σε κάποιους αθλητές οι οποίοι εντελώς τυχαία όλα έχουν καταγγελίες, τότε εντελώς τυχαία κι εσείς μπορείτε να καταλάβετε τι συμβαίνει. Αλλά ξέρετε, επειδή η πολλή τύχη
είναι ωραίο πράγμα. Όπως εντελώς τυχαία θα πείτε κι εσείς, υπήρχαν κάποιες καταγγελίες στο παρελθόν, εντελώς τυχαία λέμε και εμείς ότι πήγανε και κάποιοι ψυχολόγοι στα δικά μας τα παιδιά. Όμως, επειδή τυχαίνει να είμαι και χορηγός σε αθλητές και τυχαίνει να έχω και feedback από αθλητές, πιστέψτε με, το τελευταίο πράγμα που θα θέλετε να κάνετε είναι να ψάξετε πιο βαθιά. Γιατί το δικό μου τηλέφωνο είναι ανοιχτό στις αρμόδιες αρχές και θα ζητηθεί να γίνει πλήρη απομαγνητοφώνηση όλων των συνομιλιών που είχα με συγκεκριμένα άτομα σε συγκεκριμένο χώρο. Αυτό ήταν έτσι το βίντεο. Κάτσε ένα λεπτάκι να πούμε έτσι και 2-3 πράγματα, έτσι να κλείνουμε τώρα. Είναι αργά, 12 η ώρα και ξεκινήσαμε γύρω στις 10. Να χαλαρώσουμε έτσι λίγο το κομμάτι έτσι της συνέντευξης. Βλέπετε, είναι αληθινά αυτά, με αγάπη τα λέμε, μην μας παρεξηγείτε. Όμως, κοιτάξτε, όπως και εσείς λέτε για μας κάποια πράγματα, ότι δεν σας αρέσουν κάποια βίντεο, ότι δεν σας αρέσει αυτό που υπονοούμε, εσείς είστε άνθρωποι, εμείς δεν είμαστε άνθρωποι. Και εμάς δεν μας αρέσει το γεγονός ότι πειράζεται το ιερό σήμα του Ολυμπιακού επειδή το φοράνε αθλητές. Δεν μας αρέσει το γεγονός ότι πρώτη φορά, και εδώ πέρα θα κλείσουμε με αυτό το κομμάτι, τώρα μου ήρθε έμπνευση, πρώτη φορά στην ιστορία της επιτραπέζιας αντισφαίρησης, ο κορυφαίος πολυαθλητικός σύλλογος στον κόσμο που είναι ο Ολυμπιακός σας δείχνει το δρόμο και τι κάνει? Στέλνει την ομάδα του Ολυμπιακού, την επίσημη, η οποία είναι και οι κορυφαίοι παίχτες της χώρας μας, στο εξωτερικό, σε τουρνουά, με τα ρούχα του Ολυμπιακού νόμιμα, κάτι το οποίο βρήκε πολλές αντιδράσεις από κάποια υψηλόβαθμα στελέχη. Πέφτανε και κάτι τηλέφωνα το απόγευμα να μην φορέσουν τα ρούχα του Ολυμπιακού, σε μένα προσωπικά τον ίδιο, και η απάντησή μου ήταν, για ποιο λόγο το λες αυτό? Ξέρεις, μου λέει η άλλη, είναι κατεστημένο. Αλήθεια? Δεν κατάλαβα. Δηλαδή αυτή τη στιγμή ένας αθλητής ποινικοποιείται όταν φοράει τα ρούχα του Ολυμπιακού και εσείς θέλετε την εξυγίανση του χώρου? Αυτό είναι? Δηλαδή σας πειράζει τόσο πολύ το ιερό σήμα, το λογότυπο του Ολυμπιακού, και θέλατε να μην δώσετε έγκριση να πάνε σε αγώνες τους οποίους θα κάλυπτε οικονομικά ο Ολυμπιακός ο ίδιος για να στείλει τους αθλητές του? Δηλαδή θα είχε όφελος η Ομοσπονδία αφού οι αθλητές του Ολυμπιακού θα πηγαίνανε, και εσείς θέλατε να δημιουργήσετε πρόβλημα λόγω εμφάνισης. Θέλω να μου πείτε την άποψή σας για αυτό το θέμα. Δεν χρειάζεται να πούμε ονόματα, αλλά να μου πείτε την άποψή σας για αυτό το θέμα και μετά να κλείσουμε εδώ αυτό. Την άποψή μου? Η άποψή μου είναι γνωστή. Εφόσον επιτρέπεται να φοράνε ό,τι θέλουν, εδώ και χρόνια, όποιος πάει έξω φοράει ό,τι θέλει. Συνήθως φοράει την Butterfly ο άλλος που έχει σπόνσορα, τη Stinga ο άλλος που έχει σπόνσορα, την κάθε μία εταιρεία τέλος πάντων. Τώρα ο Θρύλος φοράει την Goose Group. Τι να κάνουμε, την Grey 78. Θέλουμε να πάει έξω, θέλουμε να διαφημίσουμε τον άνθρωπο που μας βοηθάει, τον άνθρωπο που βάζει τα λεφτά και πάνε οι αθλητές μας έξω. Και θέλουμε να το διαφημίσουμε. Είναι κακό να παίξουμε με τη φανέλα του Ολυμπιακού? Δεν κατάλαβα. Όταν πληρώσει η Ομοσπονδία και τους πάει στείλει τους αθλητές έξω, να βάλουν τα ρούχα της Ομοσπονδίας, της εθνικής ομάδας. Τώρα πάνε όμως σαν παίχτες του Ολυμπιακού. Γιατί θέλουμε την πρόοδό τους. Παλεύουμε για αυτήν. Γι' αυτό τους στέλνουμε και έξω, γι' αυτό κάνουμε και έξοδα. Την πρόοδο των αθλητών. Αυτές είναι οι αλήθειες, φίλες και φίλοι, και αυτά είναι που δεν θα ακούσετε πουθενά αλλού. Και ευχόμεθα εμείς και στις άλλες ομάδες. Κοιτάξτε, δεν είναι κακό, και να σας πω κάτι, και μεταξύ μας. Δεν είναι όμορφη και η κλάψα όλη την ώρα. Ξέρουμε ότι έχετε και μπορείτε. Βοηθήστε τα παιδιά, βοηθήστε τη νέα γενιά να πάει μπροστά το άθλημα. Από το Θωμά Κουσιωρή, τον Grave98.tv, από τον υπέροχο χώρο στον Ολυμπιακό, είμαστε κοντά στο Παπαστράτιο, στην υπέροχη αίθουσα στη Μαυρομιχάλη. Από τον κορυφαίο πολυαθλητικό σύλλογο στον κόσμο, σας κούρασα, όμως με αγάπη και σεβασμό σε όλους. Εμείς δεν σκοπεύουμε ούτε στο διχασμό του χώρου, θέλουμε να είναι καλό το κλίμα, όμως θέλουμε και απαιτούμε σεβασμό. Και βεβαίως δικαιούμαστε και σεβασμό, καθώς είμαστε ο κορυφαίος πολυαθλητικός σύλλογος του κόσμου. Δίπλα μου
έτσι να σας πει και την καληνύχτα του κύριος Γιώργος Χριστοφοράκης, ο κορυφαίος προπονητής της Α1 Αμβρών όλων των εποχών βάσει αποτελεσμάτων, είναι σεμνός και ταπεινός. Δεν θα ακούσετε να το λέει αυτός, το λέμε εμείς όμως που είμαστε και φαν του. Εγώ από την πρώτη στιγμή που τον συνάντησα δέθηκα μαζί του, έτσι. Γιατί δέθηκα, έτσι να σας πω, γιατί είναι αληθινός, γιατί δεν είναι ψεύτικος, γιατί δεν είναι δήθεν, γιατί είναι άνθρωπος, γιατί είναι Ολυμπιακός, είναι γνήσιος Ολυμπιακός, δεν είναι άνθρωπος ο οποίος πατάει για να κάνει το συμφέρον του σε διάφορες άλλες ομάδες, σε διάφορους κύκλους κτλ. Και έχει δείξει με την αξία του και τις επιτυχίες του ποιος είναι. Δύο κουβέντες έτσι για το κλείσιμο και τι θέλετε να πείτε, έτσι, να ευχηθείτε για το χώρο, για το καλοκαίρι, για τα νέα παιδιά, μια κουβέντα έτσι από καρδιάς. Θέλω να σε ευχαριστήσω για αυτή τη συνέντευξη που μου έδωσες τη δυνατότητα να πούμε αυτά τα λίγα πράγματα. Θέλω να πιστεύω ότι δεν έχω καλές προθέσεις και με όλους. Έτσι, είμαι πολλά χρόνια εδώ, έχουν μεγαλώσει όλοι στην πλάτη μου, έχουν περάσει πάρα πολλοί αθλητές από την πλάτη μου, μεγάλοι αθλητές, μεγάλες αθλήτριες που είναι προπονητές τώρα και της εθνικής ομάδας. Έπαιζε στην ομάδα μου κάποτε ο Κώστας ο Βατσακλής και πολλοί άλλοι. Έχω συνεργαστεί με όλο τον κόσμο, θέλω το καλό του αθλήματος, προσπαθώ γι' αυτό. Μπορεί να είμαι ιδιαίτερος, μπορεί να μην με αρέσει σε κάποιους. Εντάξει, δεν μπορούμε να αρέσουμε σε όλους. Εγώ θέλω να σε ευχαριστήσω προσωπικά για αυτά που προσφέρεις, για το χρόνο που μου έδωσες και θέλω να πω το τελευταίο. Βάλτε κανόνες. Βάλτε κανόνες. 1, 2, 3, 4 πράγματα. Υπάρχουν μικρά παιδιά που σας δείξαν τον δρόμο. Ανεβάσανε τη σημαία μας στην Ελλάδα ψηλά. Φροντίστε τα από τώρα. Μην περιμένετε. Ό,τι μπορούμε να κάνουμε για αυτά τα παιδιά. Δεξιά αριστερά. Μαζεύτε τα. Μαζεύτε τα. Φέρτε τα κοντά στην εθνική με τους πιο μεγάλους. Να τους προλάβουν, να τους δούνε, να τους παίξουν. Να τα βοηθήσουμε. Για να μην αφήσουμε το χρόνο χαμένο. Χάνονται παιδιά έτσι. Χάνονται χρόνια. Γιατί να περιμένουμε. Ο Γιάννης πήγε 25, ο Γιώργος πάει 26. Μεγαλώνουν κι αυτοί. Εντάξει, να μην στηριζόμαστε στους ίδιους. Μπορούμε, δουλεύουν πολλά παιδιά, πολλοί συνάδελφοι. Η επαρχία ανεβαίνει, βγάζει πολλά παιδάκια, δόξα τω Θεώ, πάρα πολύ καλά. Έτσι, να τα βοηθήσουμε. Αλλά πρέπει να υπάρχει αξιοκρατία σε όλους. Και αυτό, αν γίνει αυτό και υπάρχουν άνθρωποι και το στηρίξουν αυτό, θα πάνε όλα καλύτερα. Ευχαριστώ και καληνύχτα σε όλο τον κόσμο. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Κλείνοντας, λέμε μια κουβέντα, αξιοκρατία. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, να είστε καλά όλοι σας. Γεια σας.